Πάμε. Καλησπέρα. Ξεκινήσαμε. Είμαστε στον αέρα. Εννοείται. Ακούγομαι, εντάξει, είμαστε κομπλέ. Κομπλέ είσαι, κομπλεδάν. Ωραία. Εγώ σας ακούω πεντακάθαρα. Πολύ όμορφα. Δηλαδή αυτό είναι το πρώτο Joycast. Πρώτο. Πρώτο. Πρώτο, να μας γνωρίσει και ο κόσμος. Ναι, καλορίζικη να πούμε. Έχω κρεμάσει σκόρδα γύρω μου. Καλή μας αρχή. Ναι, να πούμε και ποιοι είμαστε. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Μίτσος. Εγώ είμαι ο Μάκης. Και εγώ είμαι ο Στάμος. Μάκη, το σκέφτηκες ένα δευτερόλεπτο. Περίμενα να δω ποιος από τους δυο μας θα μιλήσει. Δηλαδή εγώ σταμάτησα, αλλά τελικά ξέρεις, έκανε λίγο πίσω. Σταμάτησε και λέω κάτσε να πάρω εγώ το θάρρος τώρα. Λοιπόν, Μίτσος, Μάκης και Στάμος, είμαστε η Joystick. Και τι είναι το Joystick? Εντάξει, έχουμε 2 εβδομάδες στον αέρα μέσω του Facebook που ανεβάζουμε νέα χαβαλεδιάρικα memes και τέτοια. Και ο σκοπός μας τι είναι? Να περάσουμε καλά και εσείς και εμείς και να τα λέμε από εδώ από τη συχνότητα. Απλά να βγάλουμε την άποψή μας για κάποια παιχνίδια, για κάποια νέα, κάποιες ανησυχίες που έχουμε πάνω στο χόμπι που αγαπάμε. Και να τις βγάλουμε και ναι, να δούμε και με τον κόσμο. Δηλαδή να αλληλεπιδράσουμε και με τον κόσμο περισσότερο θα θέλαμε. Να μάθει ναι. ο κόσμος τις ανησυχίες μας. Δηλαδή που πιστεύω και ο περισσότερος κόσμος έχει και τις ίδιες ανησυχίες μαζί μας. Οπότε καλό θα ήταν έτσι Ναι. να δημιουργήσουμε ένα παρεάκι. Ναι, γιατί άλλο να είμαστε 3 τώρα και άλλο να έχεις κόσμο, να ταραβερίζετε μεταξύ. Ξέρεις, όλοι μαζί να δούμε τι σκέφτεται ο καθένας, ρε παιδί μου. Είναι διαφορετικό να το λες σε 2 άτομα και διαφορετικό να το λες σε 50-60 άτομα, Ναι, και έχει αποδείξει πλέον ότι υπάρχει γερό community στο YouTube και σε όλα τα άλλα κανάλια που μπορείς να βγάλεις διάφορους προβληματισμούς, χαβαλέ και οτιδήποτε θέλεις. Ναι. Οπότε είναι καλή ευκαιρία από εδώ, μέσω του Joycast και μέσω του Facebook και του YouTube αργότερα. Ευκαιρία κιόλας Μίτσο, να γνωρίσεις και καινούργια άτομα, έτσι. Ναι. Γιατί πάνω απ' όλα το καλύτερο πράγμα που έχεις να κάνεις με τα χόμπι σου και με αυτά που αγαπάς είναι να τα μοιράζεσαι. Να δεις και ποιοι υπάρχουν απ' έξω κιόλας που έχουν το ίδιο χόμπι με σένα, γιατί εντάξει, και το gaming μην νομίζεις, είναι παρεξηγημένο σπορ. Γιατί και εγώ με το Μάκη ειδικότερα, κάνω τον πάγο το σπάσαμε μέσω του gaming, η αλήθεια είναι. Ναι. Με εκείνο το καταραμένο το Nintendo DS. Στο στρατό. Ναι. Ναι. Ο ένας έβλεπε τον άλλον και λέει πω κοίτα κάτι μούτρα. Ναι, εγώ θυμάμαι, είχατε όλοι PSP και πρέπει να κάνετε διαφορά με το Nintendo. Κάπως έτσι γνωριστήκαμε και νομίζω ότι κρατάει καλά Πρωτοποριακός πάντα. Ναι. Και Nintendάκιας, όσο μπορώ. Λοιπόν, ναι. Πάμε σιγά σιγά να πούμε και στα θέματα έτσι, να δούμε τι σκάτα μας ανησυχεί και αυτά, γιατί θα λένε και τα παιδιά τι τους ανησυχεί, εγώ κομπλέ τους ακούω. Ναι, τι μας ανησυχεί. Λοιπόν, ας πούμε, για αρχή το τι παίζουμε, το τι κάνουμε αυτόν τον καιρό και... Ναι, βεβαίως. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, για πες Μάκη, τι παίζεις? Εγώ είμαι λίγο παλιός, παίζω Far Cry Primal. Είμαι ένα δίμηνο-τρίμηνο πίσω. Ναι. Τόσο δεν είναι? Το τρίμηνο το έχει κλείσει σίγουρα. Μπορεί και παραπάνω. Μπορεί και παραπάνω, ναι. Μπορεί. Εντάξει, είμαι λίγο fanatic των Far Cry, από το 3 δηλαδή. Το 2 ας πούμε δεν μου άρεσε τόσο. Ναι, αλλά μόλις έπιασα στα χέρια μου το 3, το οποίο έγινε πολύ αλαντάλλον, δηλαδή υπερβολικό μέχρι εκεί που δεν παίρνει. Μου άρεσε αυτή η υπερβολή, ρε παιδί μου, που είχε το παιχνίδι. Που το αλλάξανε, δεν ήταν τόσο... Είχε και ωραίο κακό είχε το 3. Είχε, ναι. Ψυχάκιας, ρε φίλε. Ναι, από εκεί δηλαδή ξεκίνησα και τη λάτρεψα τη σειρά. Πιο πριν, ας πούμε, στο 1, εντάξει, τώρα λίγα πράγματα. Στο 2 που το δοκίμασα, στο PlayStation 3 το έχω δοκιμάσει και αυτό. Δεν με συγκίνησε. Δηλαδή το παράτησα, ήταν περίεργο, δεν ξέρω ρε παιδί μου. Δεν ήταν για τα γούστα μου. Ενώ το 3, ξέρεις, με 5 άτομα που σκάνε τώρα με τα λεξίπτωτα και τα λοιπά εκεί στο νησί, πάνε να κάνουν το χαβαλέ και τελικά μπλέκουνε και κάνεις ένα κάρο πράγματα δηλαδή τα οποία
ξεφεύγει εντελώς. Έχει πολλά σκηνικά μέσα το 3. Το κάνανε πολύ έτσι, πιο ανάλαφρο. Πώς το λένε, ναι, πιο ανάλαφρο στυλ. Ναι. Καλά, έχει τελείως διαφοροποιείται πάρα πολύ από το 2. Είναι και άλλη εταιρεία πλέον. Γιατί στο 2 νομίζω έχει έναν ειδικοδυναμίτη. Ναι. Ο οποίος γνωρίζει από όπλα, είναι μπαντάς, ξέρω εγώ. Σφάζει, σκοτώνει, κανονικά αυτά που πρέπει να κάνει ένας ειδικοδυναμίτης. Ενώ στο άλλο έχει ένα χαρακτήρα ο οποίος είναι σαν και εμένα και σαν και εσένα, ξέρω εγώ. Και φτάνει στο τέλος να γίνει και αυτός ειδικοδυναμίτης, ας το πούμε και αυτός. Και αυτός μαθαίνει τα της δουλειάς. Ναι, μεταλλάσσεται σιγά σιγά, ξέρω εγώ. Ναι. Ωραίος. Οπότε και τώρα στο Primal που είχε αρχή, είσαι μέση... Το Primal είναι, νομίζω spin-off είναι αυτό, έτσι. Δεν είναι το main. Εντάξει, απλώς τώρα το έχουν πάει σε τελείως συναλλακτικό, σε πολύ πρωτόγονο μάλλον υλικό. Ναι. Εντάξει, έχει μικρό χάρτη, γιατί δεν έχει εκεί πέρα αμάξι και τέτοια, ρε παιδί μου, ή άλογα, ξέρω εγώ, να καβαλάς και τέτοια. Έχει μικρό χάρτη σε σχέση με τα άλλα δύο που έπαιξα, το 3 και το 4, ας πούμε. Ναι. Καλά, δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό, γιατί πολλές όχι, φορές... δεν είναι κακό, γιατί δεν είναι και κουραστικό. Στο 4 ψιλοκουράστηκα λιγάκι. Δηλαδή, κάποια πράγματα που κυνήγαγα, γιατί είμαι και λίγο trophy hunter. Trophy whore. Ναι, trophy whore. Με ψιλοκούρασε, δηλαδή έπρεπε να κάνω πολύ μεγάλες αποστάσεις. Και ευτυχώς που είχε και αυτά τα ελικοπτεράκια το 4. Ναι. Και μπορούσα να βγάλω άκρη, ρε παιδί μου, με τις αποστάσεις. Μάλακα. Έχει, ρε, ναι, αυτή είναι η μαλακία. Το 2 εγώ το θυμάμαι και ήταν τέρμα κουραστικό. Δεν είχε fast travel. Είχε ελάχιστα fast travel. Και έπρεπε... Αυτό ήταν και στο 4 είχε πολύ μεγάλο χάρτη και τα fast travel ήταν πολύ μακριά από εκεί που ήθελες να πας. Ναι. Πάρα πολύ μακριά. Και λίγα είχε και εκεί. Ενώ στο 3 το 3 ήταν πιο ξεκούραστο, ας πούμε. Ναι. Τώρα αυτό που παίζω το Primal, μέχρι τώρα το χάρτη που έχω ανοίξει, γιατί δεν έχω παίξει και πάρα πολύ, ένα τετράωρο να έχω παίξει, το πολύ, και σήμερα να συμπληρώσω, ας πούμε, τις 4 ώρες. Τα fast travel είναι ακριβώς εκεί που τα θες. Ακριβώς, ναι. Τότε κομπλέ. Έχει τόξα αυτό δόρκια και ένα σαν σφυρί είναι σε κεφαλοδράστης. Δεν είναι λίγο πρόβλημα αυτό, γιατί ξέρω εγώ στη μάχη να σε κουράζει με το... Δεν έχεις πυροβόλα και τέτοια. Όχι, δεν έχεις. Το μόνο που πάει για να το πετάς, ρε παιδί μου, εντάξει, είναι και το spear, ξέρεις, το ακόντιο. Ναι. Αυτό έχεις μόνο 2 όμως, αλλά συνήθως αυτό για μακρινές βολές είναι το τόξο. Ναι. Τα οποία τα εξελίσσει σιγά σιγά, δηλαδή να πηγαίνουν πιο μακριά, να έχουν πιο αεροδυναμικό σχήμα. Όπως ας πούμε το ακόντιο, πρώτα ήταν με πέτρα μπροστά, ξέρεις, πέτρα μητέρη. Μετά βάζεις κόκαλο, ξέρω εγώ. Πιο μητέρο και έτσι είναι πιο ελαφρύ, πάει πιο μακριά. Τώρα δεν τα έχω εξελίξει ακόμα να δω πώς γίνεται. Τώρα πόσο πρόβλημα είναι στη μάχη, είναι λίγο μπέρδεμα. Γιατί όταν έχεις το τόξο και σου την πέφτει ο άλλος στα ίσα, δεν προλαβαίνεις. Πρέπει να κάνεις προς τα πίσω, να πετάξεις, να μπερδεύομαι λιγάκι, ξέρεις, να βγάλω το... Σαν σφυρί είναι αυτό το κόλπο. Ξέρεις, είναι ένα ξύλο, το οποίο μπροστά έχει ένα κόκαλο, ρε παιδί μου, από ζώο. Ναι. Αυτό είναι σαν τσεκούρι, φαντάσου τώρα. Ναι, κατάλαβα. Πρωτόγονο τσεκούρι. Ναι. Και πρέπει να το βγάλεις αυτό επί τόπου, δηλαδή σε μιλή καταστάσεις πρέπει να βγάλεις αυτό. Τώρα με το τόξο πρέπει να είσαι από μακριά. Αν δεν σε δούνε, έχει καλώς. Αν σε δούνε, το φάγες. Έρχονται όλοι μαζί επάνω σου. Ναι, άμα το παίξεις και στο normal, είναι λίγο πρόβλημα. Καλύτερα, εγώ δηλαδή μαλακία έκανα. Έπρεπε να το ξεκινήσω στο easy. Τόσο, γιατί δεν το έχω συνηθίσει. Τώρα, αν χρειαζόταν και δεύτερο playthrough, πάντα έτσι κάνω βασικά. Άμα δεν χρειάζεται να κάνω. Δηλαδή να μαζέψω κάτι για τα trophies και αυτά, ας πούμε, παίζω πρώτα το easy. Και άμα χρειαστεί μετά να μου λέει, δηλαδή, παίξε στο hard για να πάρεις και αυτό το trophy. Το παίζω αργότερα στο hard, έχοντας μάθει το παιχνίδι μου στο easy. Πάντα έτσι κάνω. Νομίζω ότι είναι καλύτερη προσέγγιση έτσι, πρώτα να μάθεις τους μηχανισμούς και το παιχνίδι και μετά είσαι πιο άνετος. Ο Σταμάτης, ας πούμε, που το είδε χθες, μου λέει: δύσκολο, μου λέει, ξέρω εγώ στο χειρισμό και αυτά. Κάτι δεν μπορούσε δηλαδή με το μυαλό του. Τι ακριβώς σε προβλημάτισε, ρε? Αισθανόμουν ότι ήταν αργός ο παίκτης. Όπως είπε και ο Μίτσος πιο πριν, ότι δεν υπάρχει το πιστόλι, ας πούμε, η καραμπίνα που θα φύγει μπαμ μπαμ μπαμ. Φερρυπίν, εκεί που σε είδα να πούμε που κυνήγαγες μια αρκούδα. Ναι. Πήγαινε δηλαδή, φαινόταν, ξέρω εγώ, μέχρι να τραβήξεις και να ξαναρίξεις. Αυτό φαίνεται λίγο κάπως στο μάτι δύσκολο, αλλά πιστεύω πως δεν είναι και τόσο, δηλαδή συνηθίζεται. Σπαστικό είναι βασικά. Αυτό ακριβώς, γιατί δεν είναι θέμα δυσκολίας, γιατί άμα κάνεις μπρος πίσω, δεξιά, είδες πως το έκανα, ας πούμε, και την έφαγα. Ναι.
Τη σκοτώνεις ρε παιδί μου σε κάποια φάση. Είναι εκνευριστικό. Δηλαδή, άμα σου την πέσει μεγάλο ζώο, πρέπει όλη την ώρα να είσαι στο χιλ. Δηλαδή, να πατάς τρίγωνο, να κάνεις χιλ γιατί προλαβαίνεις, σε χτυπάει η αρκούδα. Και να κάνεις προς τα πίσω, έχοντας βγάλει το όπλο τώρα να τη σκοπανάς μία στο κεφάλι. Ξέρω εγώ ξανά πιο πίσω πάλι. Πάλι τα ίδια. Σε τη δίνει αυτή. Τρίγωνο πάλι. Θυμίζει αυτό με την αρκούδα, Δεν ξέρω με το Revenant με το DiCaprio. Ναι. Α, με τον DiCaprio, ναι. Μια τέτοια φάση. Κάτι τέτοιο. Ναι, κάπως. Εντάξει, κοίταξε και τα παλιά Far Cry είχαν μέσα τόξο και το 3 αν θυμάμαι καλά και η παιχνιδάρα μετά το Blood Dragon. Ναι, ήταν για λύση όμως για stealth και καλά. Ναι. Δεν το είχες μόνιμα σηκωμένο. Άμα σου την πέφτανε, δηλαδή, άμα σε βλέπανε, έκανες λάθος. Ενώ ήθελες να το βγάλεις στο παιχνίδι stealth. Μάλλον το outpost, αυτό που έχουν κακοί και καλά, να τους το πάρεις. Και έριχνες 2-3 βέλη, σκότωνες κάνα 2 και σε πέρανε χαμπάρι. Μετά άλλαζες, έβγαζες όπλο και τους είχες από μακριά πάλι μπαμπάμ όμως. Καταλαβαίνεις. Ναι. Είναι διαφορετικό να έχεις τα όπλα και διαφορετικό να έχεις τόξο μόνο και ξαφνικά όταν σου έρχονται πάνω σου να ξέρεις ότι πρέπει ντε και καλά να το κάνεις μιλή. Δεν υπάρχει άλλη λύση στο Far Cry το Primal. Δηλαδή όταν σε δούνε, μόνο μιλή μετά, δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν έχει μαγικές δυνάμεις, κάτι θυμάμαι. Όχι, τέτοια δεν έχει. Έχει μόνο που. Κυριεύεις κάτι ζώα, θυμάμαι. Ναι, όχι τα κυριεύεις ακριβώς, τα εξημερώνεις και σε ακολουθάνε. Και αυτό είναι δηλαδή κλιμακωτό κι αυτό. Πρώτα μπορείς να εξημερώσεις, ας πούμε, λύκο, αργότερα. Γιατί τα κοιτάς, τα δείχνει, αλλά δεν είναι ξεκλείδωτα. Είναι κλειδωμένα. Πρώτα έχεις, ας πούμε, μπορείς να. Με την πρώτη φάση που σου δίνει ο μάγος το skill αυτό, μπορείς να εξημερώσεις λύκο και ίενα. Μικρή ίενα. Σαν ίενα μοιάζει τέλος πάντων αυτό. Ίενα ήταν. Ναι. 2 ίενες κιόλας μπορείς να έχεις ταυτόχρονα γιατί είναι αδύναμες αυτές. Σκοτώνονται με τη μία και ένα λύκο. Μετά σου λέει μπορείς να έχεις όλα τα ηλουροειδή εκτός από το Cybertooth όμως. Αυτό που έχει τα δύο τα μακριά τα δόντια. Ναι. Και αργότερα ξεκλειδώνει Mammoth, Cybertooth και πιο μετά δεν έχω δει τι ακριβώς ήταν γιατί δεν φαίνεται. Και μετά σε βοηθάνε, φαντάζομαι, στη μάχη αυτά. Όλα αυτά μετά τα έχεις. Δεν σε κάνει λίγο overpower μετά με τα ζώα. Όχι, τι εννοείς overpower. Δηλαδή να έχεις είναι εύκολο, ρε παιδί μου, τα στέλνεις. Εντάξει, άμα έχεις Cybertooth ή ένα μαμούθ από πίσω του, ξέρω εγώ, και το στέλνεις στη μάχη, σίγουρα είσαι πιο. Αν έχεις μαμούθ. Είναι λίγο ξεφτιλίκι μετά, όντως. Δηλαδή και τώρα που έχω το λύκο και έχω και μια κοκουβάγια η οποία αντί για τα κιάλια πλέον, γιατί δεν έχεις κιάλια εκεί για να τους κλικάρεις τους παίκτες. Δεν ξέρω αν έχεις παίξει άλλα Far Cry. Όταν θέλεις να κλικάρεις τους παίκτες να δεις πού ακριβώς βρίσκονται, βάζεις τα κιάλια και από πάνω τους αφήνει ένα σημαδάκι. Όπως το Metal Gear το 5. Ναι, όπως το Metal Gear. Ναι, ακριβώς. Το Splinter Cell και τέτοια. Οπότε εκεί πέρα, επειδή δεν έχεις κιάλια, δεν υπάρχει τεχνολογία καν, έχεις μια κουκουβάγια. Και η κουκουβάγια γίνεται τα μάτια σου. Οπότε αυτή πετάει πάνω από το. Όχι, ρε, πετάει πάνω από το outpost. Νόμιζα ότι θα μου πεις ότι βάζεις τα χέρια σου για κιάλια. Όχι, ρε φίλε. Απλά αυτή με κάποιο τρόπο. Και καλά τώρα, ρε παιδί μου, πετάει από πάνω η κουκουβάγια και όσες φορές και καλά σφυρίζει, ας το πούμε, η κουκουβάγια, εσύ βλέπεις ότι ναι, έχει εκεί έναν, εκεί έχει έναν. Μέσα πίσω από το δέντρο έχει άλλον έναν και τα λοιπά και έτσι σου αφήνει κλικ πάνω στους παίκτες, στους εχθρούς ρε παιδί μου. Και αργότερα παίρνεις ένα skill, εκτός από το να βλέπει κουκουβάγια και να ξέρεις εσύ που βρίσκονται οι εχθροί, μπορείς να σκοτώνεις έναν τη φορά. Όταν σκοτώσεις έναν βέβαια η κουκουβάγια φεύγει και εμφανίζεται μετά από 60 δευτερόλεπτα. Ναι. Και το story τι λέει, το story τι λέει, είναι διακυβερνητικό ή... Το story είναι η δικιά σου η φυλή, την οποία την έχουν ψιλοδιασκορπίσει από εδώ και από εκεί άλλες 2 φυλές, είναι οι ανθρωποφάγοι. Δεν θυμάμαι και τα ονόματα τώρα. Είναι μυστήρια τα ονόματα. Δεν πειράζει. Η μία φυλή είναι οι ανθρωποφάγοι και η άλλη είναι αυτοί που κατέχουν τη φωτιά. Ναι. Τώρα εγώ τα βάζω προς το παρόν με τους ανθρωποφάγους. Αυτούς που κατέχουν τη φωτιά δεν τους έχω συναντήσει ακόμα. Λογικά θα είναι πιο μετά. Ναι. Η γλώσσα δεν είναι στα αγγλικά, είναι μια περίεργη γλώσσα που υποτίθεται ότι τη χρησιμοποιούσαν τότε. Πρωτόγονη την γλώσσα, ας πούμε. Ναι, την πρωτόγονη γλώσσα. Τώρα πώς το έχουν καταφέρει αυτό και αν όντως ισχύει. Δηλαδή, γλωσσολόγοι θα έχουν επευθυνθεί λογικά σε γλωσσολόγους και θα τους δώσανε στοιχεία και. Ναι, απλά θέλω να πω. Κατά πόσο ισχύει ότι μιλάγαν έτσι, ρε παιδί μου. Εντάξει, τώρα αυτό είναι λίγο υποθετικό. Υποθετικό είναι, ναι. Γι' αυτό σε παίρνω, ρε φίλε. Πολλές φορές που σε παίρνω τηλέφωνο μου κάνεις κατά ουγκαγκου. Ναι, δεν σε επηρεασμένο, ρε φίλε. Ουντάγα. Κάτι τρελά τέτοια λένε. Ναι. Τι άλλο να πω για το παιχνίδι τώρα. Καλό είναι, από γραφικά σκίζει, ας πούμε. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Όταν βλέπεις το δάσος από μακριά, λες ωραία εικόνα. Άμα πας κοντά στο δέντρο όμως, εκεί ξενερώνεις λιγάκι. Αρχίζουν και φαίνονται τα πίξελ, ότι δεν κουνιέται το φύλλο κτλ. Είναι σαν τυποποιημένο, ας το πούμε. Είναι αυτό που λένε η παροιμία που λένε
μη χάνεις το δέντρο από το δάσος. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι άνθρωπος τώρα που κοιτάει το δάσος Ναι. και όχι τόσο πολύ, ας πούμε, Ωραία, παιδάκι. λεπτομέρεια. Περνάς καλά, αυτό το θέμα. Ναι. Εντάξει. Ιδιαίτερα τώρα που παίξεις άλλες 2 ώρες μέχρι να μου χτυπήσει εσύ την κλίση, ξέρω εγώ κτλ. Ναι. Το ευχαριστιέμαι. Ωραία. Είναι Αυτό. ακριβώς αυτό που θέλω. Ωραία, τέρμα, φτάνει. Πάμε. Φτάνει. Σταμάτη, φτάνει. Μας έδωσες, όχι μας έδωσες, σχεδόν playthrough κάναμε μαζί σου. Ναι, Όχι, ναι, ρε, το και δεν, τερματίσαμε. δεν είπα τίποτα, δεν είπα ιστορίες και τέτοια. Όχι, Τώρα δεν να εννοώ ότι αρχίσουμε. μας πρόδωσες τίποτα, είσαι spoiler free. Αυτό Το γενικό δεν- νόημα σου είπα, το γενικό νόημα. γενικό Να μην το νόημα. αναλύσουμε λίγο το παιχνιδάκι, ρε φίλε. Μια αφού- χαρά το πήγες. Εμένα μου το πούλησες πάντως. Να το ξέρεις, Ναι. μου το πούλησες, πάντα το αγοράσω. Ναι, και εγώ είμαι ψημένος ήδη. Περιμένω μόλις το τελειώσει, θα το δανειστώ. Σαν τα κοράκια πέφτουμε, περιμένουμε πότε θα τελειώσει ο ένας το άλλο το παιχνίδι για να το πάρουμε. Τι να κάνεις ρε φίλε. Από αυτές τις τιμές 60€ και 70 ρε φίλε. Καλά, Εγώ δεν θα παίζει. έλα δύσκολο. Και τι τώρα. Ο καινούριο παιχνίδι δεν παίζει να το βρει κάτω από 70€ σε μεγάλη αλυσίδα. Μιλάμε γιατί υπάρχουν και τα μικρά. Ούτε Αλλά μεταχειρισμένα ρε φίλε ναι, δεν πέφτουνε. Ούτε μεταχειρισμένα. Δηλαδή βλέπεις μεταχειρισμένα και σου λέει Α, έχει έσκα τη λύση για να το πάρεις πιο φθηνά σου λέει είναι μεταχειρισμένο. Και από 60€ σου λέει Α, στο ρίξω 50. Εντάξει. ναι. Και στο παίρνουν και πίσω για ψίχουλα, Δηλαδή σου λέει φέρ το. Δεν αξίζει. Φέρ ξέρω εγώ το Horizon Zero εδώ πέρα. Αυτό το καινούργιο που βγάλε το αποκλειστικό η Sony. Σου λέει φέρ το εδώ, ας το πάρω εγώ σαν μεταχειρισμένο. Πόσο μου το πιάνει, 20€. Και αυτό το πουλάει μετά Κοίτα μαζί τι- με ΦΠΑ ένα 50. τίποτα. Ρε, θα καταλήξουμε πάλι σε εποχές που μαζευόμασταν σπίτια ο ένας του άλλου μικρή πιτσιρίκια και παίζαμε 5 ώρες το ίδιο παιχνίδι και το βλέπαμε ξεσόπαιρναμε όλοι συνεργατικά. Εντάξει, εμείς Κάθε τι μέρα κάναμε, τώρα για κάτσε, 4 μισό λεπτό. μήνες, έτσι. Το ίδιο παιχνίδι. Ναι, καλά τότε Ναι. αγοράζαμε. Καλά, το τότε ήταν παιχνίδι. και δύσκολα τα παιχνίδια, φίλε, αν θυμάσαι καλά. Και άμα έμπαινε σε ένα παιχνίδι, έτσι κι αλλιώ δεν είχαν γονεί να Ήταν- σου πάρουν. ήταν- Ή δεν είχαν ή δεν θέλανε, μάλλον. Ναι. Εντάξει, Μάλλον γιατί τώρα το να σου δεύτερο. παίρνουν άλλο ένα παιχνίδι στους 3 μήνες, ας πούμε, άμα σου παίρνουν άλλο ένα παιχνίδι και τι έγινε. Αλλά δεν διάβαζες, αυτό γινότανε. Αυτό γινόταν. Ναι. Οπότε σε αφήνανε με αυτό το παιχνίδι, οπότε δεν θέλανε και αυτοί μάλλον να σου πάρουν παιχνίδι από ότι βγάζουμε άκρη εδώ πέρα και τώρα και νόημα. Άλλες εποχές ρε φίλε, τότε το gaming ήταν, τι να σου πω, σε πολύ νηπιακό στάδιο. Ναι. Πας σε ένα σχολείο. Καλά και εμείς δηλαδή δεν έπαιζαν πολύ. Περισσότεροι ήταν έξω που παίζαν μπάλα τότε που υπήρχαν άλλα. Δεν έπαιζαν πολύ γιατί και σε αυτούς δεν υπήρχαν τα λεφτά να πάρουν μια κονσόλα. λεφτά, Ήταν- ναι, και τότε η δεν κονσόλα πάνε- ήταν και ακριβή η Δεν είναι κονσόλα. όπως τώρα που παίρναμε 50 παιχνίδια και οι μικροί, δηλαδή και τα πιτσιρίκια. Ή ας πούμε δεν χρειάζεται καν να αγοράσεις παιχνίδι. Μπορεί να κατεβάσεις ένα free to play και να παίξεις άπειρες ώρες. Δηλαδή υπάρχουν τίμια free to play που τα παίζεις και χωρίς να σκάσεις κανένα φράγκο. Ναι, όντως. Το level. Πάντως Για θυμάμαι πες. εγώ γερές εποχές τώρα να πούμε, με το Μάκη, ειδικά όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, με Ναι. μπάλα ας πούμε, το μεσημέρι μέχρι το απόγευμα, μέχρι να σουρουπώσει ουσιαστικά, να αρχίζει Τότε- να χάνεται ο ήλιος. Ναι, και Με τον υδρότα να μετά, στάζει και μετά ξέρω εγώ κατευθείαν ο Μάκης είχε τότε θυμάμαι ένα Mega Drive. Είχαμε και οι δύο από ένα Game Boy να πούμε, που ανταλλάζαμε κασετάκια και τέτοια. Το κλασικό το Game Boy, ξέρεις, το τούβλο. Ναι, το τούβλο ρε φίλε, ναι. Ναι. Και εγώ ήμουνα με ένα Master System. Μαλάκα το πιστεύεις ότι παίζει αυτό το τούβλο μια φορά να το χάρηξει σε ένα συμμαθητή μου ρε φίλε. Γιατί δεν μου αντάλλαζε κασέτα. Θυμάμαι είχα μια Batman κασέτα και ήθελα να τον ανταλλάξουμε και δεν τον αντάλλαζε. Δεν θυμάμαι κάτι. Δεν θα τον άφηνε η μάνα του, ρε φίλε. Κάτι Μπορεί, ναι, σε γι' αυτό. καλά. Μπορεί. Έχω φάει ναι. εγώ μανούρα με μάνα, Ναι. μάνα αλουνού. Έχω δώσει παιχνίδι, έχω συζητήσει με το παιδί και του λέω: Θα σου δώσω αυτό το παιχνίδι, θα μου δώσει εσύ το δικό σου, γιατί δεν το έχω παίξει. Δεν έχω κι άλλο ρε παιδί μου να παίξω. Θέλω να παίξω κάτι άλλο. Βαρέθηκα με Ναι, αυτό που ναι, έχω. ναι, ναι. Άου, μου λέει κομπλέ, ναι, τα κανονίζουμε, ξέρω εγώ. Μετά από λίγο, καμιά ώρα. Το έχω πάρει τη αγγλία με το παιχνίδι, σκάει η μάνα το από κάτω μου χτυπάει το κουδούνι. Πού είναι το παιχνίδι μου, λέει, πού είναι το παιδί μου. Ωπα ρε, της λέω, τι γίνεται εδώ πέρα. Κατεβαίνει κάτω η μάνα μου, γίνεται μια. Τι φωνάζει κυρία μου, λέει στη σκάλα η μάνα μου, ξέρω εγώ και αυτά. Λέω, να εδώ με το γιο σα, λέω, ανταλλάξαμε το παιχνίδι. Και τι λέει, σου, εμεί το έχουμε πληρώσει λέει, το παιχνίδι. Μα δεν το πήρα για πάντα, κυρία μου. Ναι, Να ναι. το ανταλλάξουμε, είπαμε, κάνα 2 εβδομάδες. Τρελάθηκα, φιλέ. Και του το έδωσα πίσω τελικά και σηκώθηκε και έφυγε, μαλάκα. Δεν γινόταν. Καλά έκανες. Να πάει να γαμηθεί. Όπως σου λέω, δεν το έχω ξαναπάθει αυτό το πράγμα. Και η μάνα μου λέει, Χριστός και η Παναγία μου κάνει. Για το παιχνίδι έκανε έτσι αυτή. Σου λέω, τι να σου πω τώρα. Μην μπλέκεις, μου λέει, με τέτοια πράγματα, μου λέει και μανάδες αλλωνών. Άντε από το χάμο μου κάνει και η μάνα μου. Γαμισέτα. Για πες άμα τι τώρα, για περάσουμε σε εσένα. Τι παίζεις. Εγώ συνεχίζω εδώ και αρκετό καιρό με τον Νίο. Έλα ρε φίλε, είσαι ακόμα με τον Νίο, Είμαι, ναι, δεν έχω και την τρελή διάθεση τον τελευταίο καιρό έτσι, για gaming λόγω και το ότι ήμουν και λίγο κρυωμένος και διάφορα άλλα.
Συνεχίζω με τον Neo, θέλω να το τελειώσω στο 100% του. Το έχω ήδη τερματίσει το παιχνίδι μία φορά. Τώρα κάνω κάποια ψηλοπραγματάκια που χρειάζεται να κάνω και πιστεύω ότι σύντομα θα το έχω κάνει γι' αυτό 100% και κάποια στιγμή θα περάσω λογικά σε Far Cry. Θα πας σε πιο χαλαρές καταστάσεις. Σε πιο χαλαρές Γιατί καταστάσεις, το Neo ναι. που έχω παίξει και εγώ λίγο στην αρχή, πριν πιάσω το Zelda, και θέλει συγκέντρωση, αλλά σε ανταμείβει δηλαδή το παιχνίδι. Θέλει. Είναι ένα Dark Souls στυλ παιχνιδιού. Ναι. Δεν είναι όμως Dark Souls, γιατί πολλοί το συγκρίνουν. Ναι, Πολλοί ναι, προσπαθούν να πούνε είναι ας πούμε η απεξά. Είναι αυτό, άμα θέλεις να παίξεις κάτι σε στυλ Dark Souls, είναι μια καλή απεξάρτηση. Είναι πιο φρέσκο, ναι. Είναι πάρα πολύ καλό παιχνίδι κατά την προσωπική μου άποψη. Ναι. Έχει πολύ ωραίους μηχανισμούς ας πούμε που στο gameplay είναι παραπάνω από ότι σου δίνει το Dark Souls, ας πούμε, με ένα roll, ένα block και το attack, ας πούμε. Έχει πολύ παραπάνω κινήσεις, έχει combos καταρχάς, δηλαδή θυμίζει είναι ένα παιχνίδι το οποίο θυμίζει σαν ένα υβριδιακό Dark Souls με Ninja Gaiden. Ακριβώς, ναι. Και νομίζω ότι αυτό που έχουν κάνει κιόλας με τη διαχείριση του στάμινα, που παίζει σημαντικό ρόλο, Ναι. το διαφοροποιεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ, ναι. Θα έλεγα ότι έρχεται πιο κοντά στο Bloodborne. Ναι, είναι πιο γρήγορο. Είναι πιο γρήγορο, ναι, με περισσότερα combos, περισσότερες combo κινήσεις, που και το Bloodborne είχε combos ανάλογα με το όπλο που έπαιζες. Εντάξει, όχι τόσο, επειδή μου έχεις πει ότι είχε, δηλαδή ξεκλειδώνεις κόμπο. Ξεκλειδώνεις, ναι, είναι σαν hack and slash. Είναι διπλάσια και τριπλάσια τα κόμπο, δηλαδή. Το για... Bloodborne είχε ένα σπαθί, δηλαδή το shock cleaver, ας πούμε, απλά έκανε 3-4 διαφορετικές κινήσεις. Αυτό δεν ήταν κόμπο ακριβώς. Ναι. Κοίταξε. Πάνω κάτω έτσι είναι και στο τέτοιο, μόνο που έχεις την πολυτέλεια να χρησιμοποιήσεις και άλλα όπλα και συν ότι κάνεις διαφορετικά κόμπο ανάλογα με το stance που θα κρατάς το σπαθί σου. Δηλαδή αν θα κρατάς το σπαθί ή το... Και τη στάση, ναι, είναι η στάση που θα το κρατήσεις. Δηλαδή αν θα το κρατήσεις χαμηλά, κανονικά ή πιο ψηλά. Ναι. Αυτά ήταν ένα παιχνίδι που το περίμενα καιρό, να πω την αλήθεια. Και γενικά, επειδή μου αρέσει ο κόσμος έτσι, η αρχαία Ιαπωνία, σαμουράι, νίτζα και τέτοια. Σε πολλούς. Ναι, και πέραν του Ονιμούσα δεν είχε βγει κάτι καλύτερο. Ήρθε και κάλυψε ένα κενό μετά τον Ονιμούσα που έλειπε δηλαδή. Ναι, ο Νιμούσα δηλαδή στο PlayStation 2 μόνο, μετά δεν ξανασχολήθηκαν. Ούτε στο 3, ούτε τώρα ακούω τίποτα. Το έχουν κλειδώσει σε κάποιο ντουλάπι προφανώς. Εντάξει, κοίτα, τα δύο τελευταία. Τα Νιμούσα, τα δύο πρώτα ήταν καλά. Το τρίτο ήταν μέτριο, γιατί ήταν μέτριο. Όχι, ναι, με το Ζαν Ρενό. Όχι, ήταν καλό παιχνίδι. Αλλά μία που όταν παίζω ένα παιχνίδι, όπως και το Assassin's Creed, δεν θέλω να έρχομαι στην τωρινή εποχή. Ναι. Και όταν με πήγαινε μία στην τότε, μία στην τώρα, το Νιμούσα το 3, ας πούμε, με είχε ξενερώσει αυτό. Ναι, ουσιαστικά οι δύο χαρακτήρες, ο ένας, ο Ζαν Ρενό, πήγε στην Ιαπωνία στην αρχαία και καλά εκεί που είναι, και πώς τον λέγανε, ρε. Το κόλλησε στο μυαλό μου, Ζουμπέι ήτανε, Τζιμπέι, πώς τον λέγανε. Όχι, ήταν ο πρώτος, όχι ο Τζουμπέι. Ο Ζουμπέι ήταν στο 2, ναι, ο Ζουμπέι ήταν στο 2. Ο πρώτος, δεν θυμάμαι το όνομά του τώρα. Κάτσε, το έχω εδώ μπροστά, περίμενε, κάτσε. Τώρα θα σου πω εδώ. Ο Νιμούσα, εδώ είμαστε. Λοιπόν, ποιος ήτανε. Να πω στα παιδιά ότι ο Μάκης, ο φίλος Μάκης, μπορεί να τον ακούτε έτσι αγαθό και λοιπά, αλλά έχει μια από την πληρέστερη gaming βιβλιοθήκη που μπορείς να βρεις. Έχει καλή. Σε όλες τις πλατφόρμες. Σαμανοσούκε, φίλε μου. Σαμανοσούκε. Ο Σαμανοσούκε, ναι. Και και την έχω το PlayStation 2, το έχω ακριβώς δίπλα μου. Όλη τη συλλογή. Οπότε τεινάχτηκα λίγο προς τα δεξιά και το πιάσε. Αυτά είναι. Άμα είσαι ninja, με τον Μάκη, τεινάζεσαι. Ο αδερφός μου πάντως όταν το είχε δει, το Neo, κατάλαβε μου λέει Ninja Gaiden, είναι. Το μεταξύ τα λατρεύει τα Ninja Gaiden ο Μπάμπης. Ναι. Έχει παίξει, μέχρι και του DS έχει παίξει και την έχει καταβρει. Το 2 όλα, τα έχει παίξει όλα. Και το DS ήταν καλό, εμένα μου άρεσε όταν το έπαιζα. Ο Μπάμπης βασικά ξεκίνησε με το DS και μετά πήγε στα άλλα. Το DS ας πούμε το λάτρεψε, δηλαδή το θεωρεί το καλύτερο, μου λέει Ninja Gaiden από όλα, από όσα έχω παίξει. Φαντάσου. Δεν ξέρω για ποιο λόγο.
Γιατί τώρα στο DS εντάξει δεν έχει τα γραφικά, ρε παιδί μου, γιατί ξέρω εγώ μπορεί να έχει καλό gameplay βέβαια, γιατί έχει το στυλό και έτσι. Έχει καλό gameplay και δουλεύει, λειτουργεί άψογα το στυλάκι. Ναι, το DS δηλαδή έχει παίξει το 2, έχει παίξει το 3, έχει παίξει το Sigma που έχω για το PlayStation 3 που ξέρεις είναι του Xbox, αλλά το 3 του άρεσε. Που δεν... το 3 μου άρεσε και εμένα, ρε. Και αυτού του άρεσε. Ναι, μου άρεσε γιατί ήταν πιο εύκολα από τα άλλα καταρχήν. Το 2 εγώ το παίξα ας πούμε στο Xbox το 360. Δεν υπάρχει αυτή τη δυσκολία. Άκου να δεις τώρα σκεπτικό. Με το Ninja Gaiden έχω παίξει εγώ, το παίζω το 2 στο 360 και το παίζω και σταμάτη στο PlayStation 3 που είναι το Sigma. Ναι, είναι Ninja Gaiden 2 Sigma. Και εγώ παίζω το Ninja Gaiden 2 απλό, όχι Sigma. Και ό,τι έχει περάσει στα μάτσα, ερχόταν εδώ πέρα, έβλεπε λίγο Ninja Gaiden 2. Μου λέει το έχω παίξει και εγώ, μου λέει στο PlayStation 3. Του λέω το Sigma, ναι, μου κάνει. Μου λέει εύκολο αυτό. Του λέω τι εύκολο ρε φίλε. Του λέω έχω φτύσει αίμα. Του λέω το έχω παίξει 10 φορές. Του λέω και συνέχεια με ξεκολλιάζει το κάνει. Μεταξύ φτάνω στον τελευταίο αρχηγό και έρχεται εδώ πέρα και είμαι έτοιμος να φάω τα χειριστήρια εγώ. Είμαι έτοιμος να φάω τα χειριστήρια. Δαγκώνω τα τραπέζια, δαγκώνω τα χέρια μου. Έχω σπάσει και ένα. Μου φαίνεται πρέπει να το σπάσα τότε. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχει σπάσει. Δηλαδή αυτό είναι στάνταρ. Και μου κάνει τι κάνει ρε μαλάκα. Μου λέει αυτό είναι, μου λέει το τελευταίο, δεν μπορεί να το τερματίσει. Μου λέει άνετα τον είχα βγάλει. Πιο ρε μαλάκα του λέω άνετα, του λέω με ξεκολλιάσει. Και τέλος πάντων. Λέω δεν γίνεται ρε φίλε, εντάξει και πόσο να μου λέει μαλακίες τώρα λέει ο άλλος, δηλαδή ότι ήταν, μάλλον δεν ξέρω εγώ να παίζω. Και τελικά το ψάχνω και βλέπω ότι στο Xbox το 360 η έκδοση είναι 2 φορές δυσκολότερη από ότι την είχαν βγάλει ας πούμε στο PlayStation 3, το Sigma. Ναι, την είχαν κάνει λίγο πιο light τη Sigma την έκδοση, γιατί όντως εγώ στο 2 εκεί που δυσκολεύτηκα αρκετά και αυτό γιατί δεν είχα τα healings, τι είχε, δεν θυμάμαι πώς ήταν ακριβώς, πώς γέμισε ζωή στο Ninja Gaiden. Το μόνο που ήταν ένα διπλό boss που πολεμάς μία και έρχεται και καπάκι άλλος ένας. Εκεί είχα δυσκολευτεί δηλαδή στο Sigma. Φαντάσου τι έπαθα εγώ εκεί πέρα. Ναι, και συνήθως γιατί και εγώ και ο Μάκης τις περισσότερες φορές τα ξεκινάμε τα παιχνίδια στα normal, ρε παιδί μου. Αυτό δεν είχε normal, το δικό μου δεν είχε. Το δικό του δεν είχε. Δεν είχε normal και easy. Τίποτα. Ξεκίναγες όπως ήθελε αυτό. Νομίζω η περιγραφή σου ότι δάγκωνες τραπέζια τα λέει όλα. Φίλε, δεν το περίμενα να είναι ένα hack and slash παιχνίδι τύπου. Εμένα μου θυμίζει τον God of War, όταν το ξεκίνησα. Με σαμουράι όμως, έτσι. Ναι. Δεν το περίμενα ότι θα είναι τόσο δύσκολο. Δεν περίμενα δηλαδή ότι έπρεπε να χρησιμοποιήσω τα πάντα από άμυνες μέχρι ρόλ μέχρι. Λέω εντάξει, hack and slash είναι. Στο God of War εγώ δεν χρησιμοποίησα ούτε ρόλ ούτε. Καμία σχέση. Ναι, άμυνα ούτε τίποτα. Μόνο όταν το έπαιξα μετά στο hard. Που είχα πάρει την έκδοση την HD, ξέρω εγώ, για να πάρω το τρόφι. Μόνο τότε χρησιμοποίησα κάποια πράγματα και μηδαμινά. Σε σχέση με αυτά που έκανα στο πρώτο playthrough στο 360 για το Ninja Gaiden το 2 δηλαδή. Ναι. Και έλεγα ο Χριστός, τι γίνεται εδώ πέρα. Ναι, θέλει γερό στο μάχημα, ναι, γερά. Είναι. Το Ninja Gaiden θέλει γρήγορα δάχτυλα και αντίληψη καλή. Ναι, αυτό. Και αυτό το έχουν περάσει και στο Neo. Ναι. Το έχουν περάσει. Γι' αυτό είπα πριν ότι είναι ένα υβριδιακό παιχνίδι Dark Souls με Soulsborne παιχνίδι μαζί με Ninja Gaiden και το έχουν πετύχει τέλεια η Team Ninja, το έχει πετύχει τέλεια αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, και συν και τον κόσμο του Onimusha. Πολλοί λένε βέβαια ότι ένα νέο Onimusha, όχι, δεν έχει καμία σχέση με Onimusha, μόνο ο κόσμος του. Δηλαδή, πέρα τη θεματολογία δεν έχει κάποιο άλλο. Δεν έχει κάτι άλλο ούτε στο gameplay ούτε τίποτα. Το Onimusha ήταν τελείως διαφορετικό παιχνίδι έτσι, από το. Ναι, τελείως. Από ότι είναι το Neo. Κατά τα άλλα είναι. Ναι, εγώ έπαθα πλάκα με αυτό το παιχνίδι. Κάπου στο μέλλον να βγει και ένα Onimusha γιατί το χρειαζόμαστε. Μακάρι, χρειάζεται ένα Onimusha. Ένα Onimusha. Η αλήθεια να λέγεται. Λοιπόν, δεν σας τελείωσα πριν. Άλλο ήθελα να πω, άλλο ξεκίνησα να λέω, άλλο καλού κατέληξα, εν πάση περιπτώσει. Θα γίνονται αυτά, δεν πειράζει. Το βλέπει ο αδερφός μου, που όπως σας είπα που γούσταρε τα Ninja Gaiden. Ναι. Το βλέπει ο αδερφός μου το Onimusha, λέω, το Neo, γιατί είχα κατεβάσει τον demo. Εγώ με τον demo έχω παίξει. Την beta που σου άφηνε ένα Σαββατοκύριακο και μετά στην έκοβε. Αυτή. Δεν έχω παίξει δηλαδή. Και την προηγούμενη νομίζω έπαιξα λίγο, πολύ λίγο. Δεν ασχολήθηκα πάρα πολύ. Με το δεύτερο που ήταν πιο ολοκληρωμένο το συνέχισα. Και το βλέπει και μου λέει Ninja Gaiden. Του λέω όχι, αλλά είναι τη ίδια εταιρεία. Μου λέει θέλω να παίξω λίγο να το δω. Μία που το βάζει, γιατί ο Μπάμπης δεν είναι και πολύ των στατιστικών για αυτά, δεν έβγαζε άκρη. Είναι και λίγο με τα αγγλικά, δεν τα πάει καλά. Μία που το βάζει και μου λέει εντάξει, άστο, δεν είναι η άμυνα, μου λέει αυτό. Εγώ νόμιζα μου λέει ότι θα ήταν να μου λέει σαν τα άλλα, τα Ninja Gaiden μου κάνει, αλλά δεν το έχω, μου λέει. Εντάξει, λογικό είναι ρε φίλε, γιατί ναι, όταν μπλέκονται πολλά στατιστικά κλπ. Είναι και άνθρωποι που θέλουν να παίζουν λίγο πιο.
Έχει παραπάνω. Δεν είναι για να χαλαρώνεις τώρα. Αυτό δεν είναι για να το βάσεις. Δηλαδή, όπως γυρνάω εγώ από τη δουλειά, 6 ώρα ύπνο, κάμια ώρα ύπνο έχοντας φάει, να ξυπνήσω μετά δηλαδή να πω κάτσε να βάλω και ένα παιχνιδάκι να χαλαρώσω. Δεν είναι για να χαλαρώσεις αυτό το Όχι, παιχνίδι. δεν είναι. Πρέπει να έχεις το νου σου εκεί. Θες δεν θες. Καταρχήν δεν έχει pause νομίζω και αυτό. Είναι σαν το Dark Souls, δεν έχει pause. Ναι. Πώς το λένε, ένα άλλο πράγμα που θέλω να πω, ας πούμε έτσι όπως αναφέραμε πριν για τα στατιστικά και αυτά, έχει και στατιστικά και skills. Δεν είναι όμως, δεν είναι κουραστικό. Δηλαδή το κάθε όπλο που θα διαλέξεις σου λέει και τι stat χρειάζεται. Είτε χρειάζεται strength, είτε χρειάζεται dexterity, είτε ένα καινούριο στατιστικό που έχουν βάλει, που δεν το έχουμε δει ας πούμε, σε πολλά RPG, το body. Έχει κανονικά για μαγείες. Αλλά για τον κάθε δρόμο που θα διαλέξεις πώς θες εσύ να είσαι, είτε είσαι με κατάνα, είτε είσαι με dual κατάνα, με δόρυ και με τα άλλα τα όπλα που έχει, αναβαθμίζεις τα συγκεκριμένα stats που σου χρειάζονται, δηλαδή 3 πράγματα. Αν διαλέξεις δηλαδή εννοείς να παίξεις με κατάνα, ναι, αν διαλέξεις να παίξεις με συγκεκριμένα κατάνα, πράγματα ανεβάζεις για να έχεις το κατάνα. Ακριβώς. Ναι, Αν παίξεις με... Ναι, πες Μίτσο. Είναι πολύ διαφορετικό το πώς καταμοιράζεσαι τα stats και που το βάζεις. Ναι. Όλοι προσέχουν που τον βάζουν, πιστεύω. Καλά, ναι, άμα δεν προσέχεις που το βάζεις, το πουλήσεις και το υπογραφείς σου. Άστα να πάνε τέτοιες. Το χάσεις το παιχνίδι άμα δεν τον προσέξεις. Εντάξει, το πρώτο playthrough πάντα πας λίγο στην τύχη και μετά εντάξει, μέχρι να καταλάβεις τι... Ο Σταμάτης θα σου πει τώρα εδώ πέρα για το δεν έχει δεύτερο playthrough, τι μου λέγες ρε? Ναι, δεν είναι όπως τα Dark Souls που σε ξεκινάνε σε New Game Plus μόλις το τερματίσεις. Διαλέγεις εσύ, ας πούμε, δηλαδή έχει το Way of Samurai και μετά η Way of Warrior, δεν θυμάμαι ένα από τα δύο, και απλά αλλάζεις τον χάρτη σε δυσκολότερο επίπεδο. Δηλαδή εννοείς έχεις τις αποστολές ξεκλείδωτες και απλά τις βάζεις στο χάρτη. Ναι. Σου ξεκινάει τις 3 πρώτες περιοχές. Από τις 3 πρώτες περιοχές σου ξεκλειδώνει όλα τα missions. Με βέβαια πιο μεγαλύτερη δυσκολία. Οι εχθροί έχουν περισσότερη ζωή, ρίχνουν καλύτερα αντικείμενα. Ναι, κάνει scaling στην δυσκολία στην level που είσαι εσύ, οπότε να δυσκολεύσεις. Αυτό ακριβώς. Απλά δεν έχει, ας πούμε, να το συνεχίσεις όπως δηλαδή να ξεκινήσει από την αρχή όπως ξεκινάει. Δηλαδή που ξεκινάς, βγάζεις το πρώτο mission και μετά μόλις σου ανοίξει σου είχε την επόμενη mission και για να πας στην επόμενη πρέπει να έχεις βγάλει την προηγούμενη και τέτοια. Και ούτω καθεξής. Και ούτω καθεξής, ναι. Όπως το Castlevania, το πρώτο ρε παιδί μου, που είχες βγάλει όλο το χάρτη, δεν είχες ανοίξει το χάρτη, τέλος πάντων, εισαγωγικά, είχες περάσει όλα τα πάντα, είχες τερματίσει το παιχνίδι και μετά σου έλεγε αν θες να το παίξεις δύσκολο, διάλεξε αυτή την αποστολή και παίχνει στο δυσκολότερο. Κάπως έτσι ακριβώς. Και αυτό. Εγώ το ήθελα να ήταν όπως το Dark Souls, να έχω την επιλογή. Δηλαδή, ας μαζέψω ό,τι άφησα γύρω μου στις προηγούμενες αποστολές και μετά να έχω την επιλογή να ξεκινήσω το ταξίδι μου ξανά από την αρχή, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, ήταν η άποψή τους αυτή, έτσι θέλανε να το κάνουν το παιχνίδι. Όλα αυτά είναι, εντάξει, δεν είναι λάθη. Μόνο ως σχεδιαστικές επιλογές μπορεί να τις κρίνεις και είτε βγαίνουν είτε δεν βγαίνουν. Αυτό ακριβώς. Και κάτι άλλο που ήθελα να σχολιάσω για το παιχνίδι. Ήταν ένα ωραίο ταξίδι. Έχει αρκετά υπαρκτά πρόσωπα που υπήρχαν την εποχή εκεί του εμφυλίου που έγινε μεταξύ 1600 νομίζω του μεγάλου εμφυλίου στην Ιαπωνία που λένε ότι είναι και πιο αιματοβαμμένος. Έχει αρκετά πρόσωπα υπαρκτά. Δηλαδή συνταγή Assassin's Creed δηλαδή. Περίπου ναι, μια συνταγή Assassin's Creed με υπερφυσικό μέσα κιόλας. Ναι, βάζουν τα προσφυσικά που είναι. Πώς είναι ας πούμε ο Νταβίντσι, το Νέτσιο. Αυτό ακριβώς. Κάθε φορά που έπαιζε συναντούσες και ένα πρόσωπο της τότε εποχής. Ναι. Βέβαια μεγάλο όνομα, όπως ας πούμε ο Νταβίντσι στο 2 ή ποιος άλλος ήτανε. Σε κάθε Assassin's Creed παίζουν κάποιοι. Ναι, στο 3 είχε αυτόν εκεί πέρα που είχε ανακαλύψει τον ηλεκτρισμό. Ήταν και ο Washington στο 3. Ναι. Στο 4 που ήταν όλοι οι διάσημοι πειρατές εκεί της χρυσής εποχής. Ναι. Και ούτω καθεξής. Όλα τα Assassin's Creed έχουν κάποια έτσι γνωστά άτομα, ναι.
Αυτό. Αυτό έχω να πω. Για τον ιό, μιας και τον αναφέρεις αυτό και την αληθοφάνεια. Κάπου είχα διαβάσει ότι είναι κάπου, δεν θυμάμαι τώρα, εσύ το έχεις πετύχει σίγουρα στο παιχνίδι, μια εκκλησία η οποία πλέον μετά από μια μεγάλη πυρκαγιά υπάρχουν μόνο τα ερείπια και δείχνουν πριν ξεσπάσει η πυρκαγιά πώς ήταν ολόκληρη και που έγινε ερείπιο, όπως είναι τώρα. Ναι, νομίζω ήταν ένα από τα κάστρα ενός πολέμαρχου του Νομπουνάγκα. Που ήταν αρχηγός εκεί πέρα στον εμφύλιο που είχε ξεσπάσει, γιατί δεν ξέρω κι εγώ ακριβώς τι είχε γίνει, δεν το έχω ψάξει τι είχε γίνει στην πραγματικότητα. Είναι ωραίες αναφορές αυτές, γιατί σε βάζουν και σε ένα τρεπάκι να ψάξεις λίγο παραπάνω. Και γενικά σου βάζει, δηλαδή σε κάθε loading που μπαίνει, σε κάθε mission ας πούμε, σου έχει κάποια notes από κάτω που σου λέει κάποια πράγματα για κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα, σου λέει κάποιες Ιαπωνέζικες παροιμίες και διάφορα άλλα, ας πούμε. Σε βάζει στο κλίμα κατευθείαν. Ακριβώς. Γιατί νομίζω και ο William, ο λευκός σαμουράι που έχεις εσύ, είναι υπαρκτό πρόσωπο μυθολογικό στην αναφορά της ιαπωνικής μυθολογίας για τον πρώτο λευκό σαμουράι. Κάποιος ο οποίος είχε βρεθεί σαν ξέμπαρκος εκεί, δεν θυμάμαι. Εγώ τον Tom Cruise ξέρω, τον πρώτο λευκό σαμουράι πάντως. Στο τελευταίο σαμουράι. Το τελευταίο σαμουράι, ναι. Ο Tom Cruise. Ναι ρε φίλε. Παρεμπιπτόντως ήταν και καλό το ρεγές. Αρκετά καλό. Ήταν καλό, είναι από αυτά που ήταν λίγο... είχε πάρει λίγο κόπια αποχορεύοντας με τους λύκους και... Το μετεξέλιξε, αλλά πήγαινε ωραία, ρωτάω, δηλαδή δεν είναι άσχημη ταινία. Όχι, ξαναβλέπε. Εντάξει, είναι πολύ περιπετειώδες ταινία, δεν έχει κάτι σοβαρό να σου προσφέρει. Έχει κάποιες αναφορές και αυτό ιστορικό, αλλά ιστορικός. Στην Ιαπωνία. Είχαν γίνει κάποια πράγματα. Νομίζω τότε που οι σαμουράι δεν θέλανε να παρατήσουν δεν θέλανε να παραδώσουν τα όπλα. Τα όπλα, ναι. Θέλανε να κυκλοφορούν επειδή επειδή είναι τιμητικά σαμουράι, πρέπει να έχουμε και το όπλο πάνω. Ενώ οι άλλοι θέλουν να δυτικοποιηθούν πιο πολύ, να μην υπάρχουν όπλα και κανείς δεν ξέρει. Εκεί τους βγάζει τώρα το σαμουράι ότι είναι καλή, ενώ στην ουσία εγώ ξέρω ότι το σαμουράι ήταν κακή. Κακή. Ήταν, ρε παιδί μου, είχαν αυτό που το έχουν όλοι οι Ιάπωνες αυτό με την τιμή. Κάνανε κουμάντο, ρε φίλε, αυτό. Αυτό ακριβώς. Χάσανε την αξία τους. Έχασε την αξία του. Απλώς ήταν μια περίοδο που άρχισε να ξεπερνιέται το όλο αυτό. Της τιμής και με αυτά, και αυτοί είναι αναπροσκολλημένοι και παλεύανε για τα πιστεύω τους και για αυτό που είναι. Μπήκανε πολλά πολιτικά συμφέροντα μετά διάφορα, οπότε βέβαια εντάξει ξεφεύγουμε τώρα από το... από τον Ιω. Εντάξει, δεν είναι ωραίες αναφορές αυτές και πιστεύω ότι γουστάρουν πολύ να τις ακούνε. Πάντως όποιος είναι λάτρης έτσι λίγο σε πιο hardcore καταστάσεις, είναι ένα παιχνίδι και του αρέσει και το Dark Souls. Γενικά η Soulsborne στη σειρά είναι ένα must παιχνίδι για αυτόν. Δεν το συζητώ. Όποιοι ψάχνουν τέτοιες καταστάσεις, και αυτοί που γουστάρουν Ninja Gaiden και αυτοί που γουστάρουν τα Souls, πρέπει να το παίξουν αυτό το παιχνίδι. Είναι η ανταμοιβή. Δηλαδή όταν γίνεις master, κάνεις mastering το σύστημα μάχης, δηλαδή αυτά που κάνεις είναι σε απίστευτο βαθμό. Ναι. Και όπως είπες και πιο πριν, σε ανταμείβει το παιχνίδι. Αυτό. Σε ανταμείβει. Το δεύτερο παιχνίδι είναι που βγαίνει σε στυλ Souls, δηλαδή επηρέασε. Μου φαίνεται και επηρέασε αρκετούς η Souls σειρά. Μακάρι να επηρεάσει και ακόμα περισσότερους. Το πρώτο ήταν το Lords of the Fallen, το οποίο ήταν λίγο φόλα. Fallen. Όχι, κοίτα, καλό ήταν, επειδή το έπαιξα, εγώ ασχολήθηκα, αλλά στο Xbox ασχολήθηκα. Τι γινόταν με αυτό, είχε ένα πρόβλημα, επειδή δεν το πήραν και αυτοί σε φάση ότι δεν έχει χάρτη, όπως είναι το Souls. Ναι. Απλά μαθαίνεις σιγά σιγά τον δρόμο μόνος σου και ξαναγυρνάς και ξέρεις γιατί και το Souls στην ουσία ένα κουτί είναι, παιχνίδι κουτί. Δεν έχει ούτε δεξιά ούτε αριστερά, ούτε πολλά παρακλάδια δηλαδή για να χαθείς. Ούτε πολύ open είναι. Γραμμικό θα το έλεγα. Πέρα από. Είναι η αποστολή του ήρωα, είναι πολύ συγκεκριμένη και αφήνει απλώς να επιλέξει το δρόμο, αλλά όχι. Απλά αν αλλάξεις δρόμο και πας σε λάθος ας πούμε μονοπάτι, απλά δεν περνάς λέγοντας ότι είναι δύσκολη εχθρή και πρέπει να φύγεις από εκεί, να γυρίσεις αργότερα γιατί δεν περνιέται απλά το συγκεκριμένο σημείο. Πρέπει να έχεις XP επάνω σου. Αυτό. Και ξαναγυρνάς αργότερα όταν θα είσαι πιο δυναμωμένος. Έτσι. Το ίδιο κάνανε και στο Lords of the Fallen.
Αλλά τι γίνεται εκεί πέρα, ρε φίλε, είναι όλα ίδια, ρε γάμο. Δηλαδή, πόσες φορές είχα περάσει από το ίδιο σημείο και νόμιζα ότι δεν είχα ξαναπεράσει, αλλά τελικά είχα ξαναπεράσει. Και κάπως έτσι το παράτησα το παιχνίδι. Για αυτόν τον λόγο. Αλλά έχει και αυτό τους ίδιους χειρισμούς. Δηλαδή, άμυνα, χτυπήματα. Τα voice over είναι χάλια. Δηλαδή, όταν λέμε χάλια, λες και μιλάνε παιδιά του Πίκπα είναι. Ξύλινα. Τα παιδιά του Πίκπα δηλαδή είναι ακόμα καλύτερα να είχαν βάλει να μιλάγανε. Ναι, και νομίζω τώρα οι ίδιοι αυτοί βγάζουν ένα άλλο καινούριο Souls παιχνίδι, σαν Souls, like Souls παιχνίδι, που θα είναι που βγαίνει το Μάιο, το Surge. Ναι. Μακάρι να πήρανε το μάθημά τους από αυτό το παιχνίδι για να κάνουν κάτι καλύτερο. Εμείς σαν joystick ευχόμαστε να πίνουν περισσότερα τέτοια παιχνίδια. Βέβαια, ναι. Και την αντιμετώπιση, δηλαδή βλέπεις και στα DLC ακόμα η From, η επιμέλεια και τι μεράκι δεν είναι ξεπέτες. Ναι. Τα DLC δεν τα έχω παίξει ακόμα, μάλλον σύντομα. Μιλάμε για τα προηγούμενα DLC, είτε σε Bloodborne είτε σε Dark Souls. Ναι. Καλά, του Bloodborne ήταν υπέροχο και του Dark Souls του 2 μου άρεσαν πάρα πολύ τα DLC και του θα έλεγα, αλλά πιστεύω σαν καλύτερο DLC της σειράς, χωρίς να έχω παίξει τα δύο τελευταία του 3, πιστεύω ότι είναι του Bloodborne μακράν το καλύτερο. Ναι. Αλλά μ' άρεσανε πάρα πολύ και του Dark Souls του 2 τα DLC. Είχαν φοβερά boss. Ήταν κάποια boss τα οποία ήταν φοβερά. Δηλαδή, κάποια πράγματα που λείπαν από το 2, το Dark Souls, τα δώσανε μετά στο DLC, ναι. Στα DLC, γιατί ήταν 3, νομίζω. Ναι, 3 ήταν. Και τώρα περιμένουμε όλοι τι θα είναι το επόμενο παιχνίδι που θα ανακοινώσει αυτή η εταιρεία. Και πού θα πάει πλέον, γιατί αφού τελείωσαν τα Dark, έτσι λένε, σε τι θεματολογία θα το ρίξουν. Κοίτα, ας μου βγάλουν με ένα Bloodborne 2, ας μου βγάλουν και ένα remake του Demons και εντάξει είμαστε. Υπάρχει ένας κάποιος για Bloodborne 2. Πω, δεν τα φορταίνουν αυτά τα παιχνίδια, δεν έπρεπε να κάνουν δήλωση ότι τα τελειώνουν. Τι να βγάλουν τώρα, φίλε, τι άλλο. Εγώ φοβάμαι, ότι και να βγάλουν είναι τέτοιο η αρρώστια που έχουν στο art direction και στο στήσιμο του παιχνιδιού, τη τελειότητα του. Ναι. Πιστεύω ακόμα και στο διάστημα να το πάνε, θα έχουν, ρε φίλε, να σου προσφέρουν άπειρες λύσεις. Κοίτα, αυτά τα project τώρα Dark Souls είναι από παλιά, δηλαδή είναι με τα Kingsfield, έτσι. Ναι. Και κάτι... Ήταν ο Miyazaki δεν ήταν στα Kingsfield. Ήτανε της From Software, ναι. Ναι, αλλά είναι ίδια. Άμα παίξεις, δηλαδή, γιατί πήγα εγώ, βρήκα ένα και αγόρασα. Το βρήκα σε ένα βίντεο κλαμπ το οποίο το πουλάγε. Ξέρεις, γιατί τα παλιά του 2 τα στέλνουν τώρα και το τσίπησα, το βρήκα και το τσίπησα να δω τι δουλειά ήταν. Γιατί είδα ότι ψιλομοιάζουν, ξέρω εγώ, οι νοοτροπίες σου δηλαδή. Όχι... Και σε αυτό χάνεις, οι εχθροί είναι οι ίδιοι πάνω κάτω. Δηλαδή, συνάντησα πολλά τέρατα, ας πούμε, που ήταν ίδια με του Dark Souls. Αρκετά ήταν αυτά τα τέρατα. Βέβαια το έπαιξα λίγο στην αρχή, αργότερα δεν είδα τι παίζει, γιατί δεν πολύ παίζεται. Έχει γεράσει πολύ άσχημα το παιχνίδι. Έχει γεράσει, δεν παίζει. Και όσο έπαιξα, δηλαδή καμιά ώρα έτσι για να το δω. Ο Miyazaki απλώς ήρθε στην ομάδα και κούμπωσε και έδωσε αυτό που έλειπε στα Souls, στα προηγούμενα της From. Από ό,τι ξέρω έβαλε το ρολ. Και τους μηχανισμούς. Ναι. Και φυσικά το art direction που ξεφεύγει, δηλαδή αν στο Nioh πούμε ότι κάτι λείπει, για μένα είναι το αριστούργημα του art directions που έχουν τα Souls. Έτσι οι τύποι δώσανε αριστούργημα, δώσανε ένα αριστούργημα εκεί, κάνανε φοβερή δουλειά, ειδικά στο Dark Souls το 1. Όλο αυτό το ένα είναι το καλύτερο όλων. Το πράγμα που έχει σκεφτεί και πώς ενώνονται όλες οι περιοχές και σε level design και σε... Το οποίο έχει και το Bloodborne, κάπως έτσι, σαν το Dark Souls του 1. Όχι όμως τόσο δυνατά όσο ήταν στο Dark Souls το 1. Το 1 είχα πάθει σοκ εγώ. Όταν το πρώτο έπαιξε είχα πάθει σοκ. Αυτά. Λοιπόν, να πω και εγώ τι παίζω. Ωραία. Εγώ έχω έχω αρρωστήσει με το Zelda το καινούριο. Έκατσα και αγόρασα κονσόλα για το Zelda το καινούριο. Και εντάξει, ό,τι και να πω για το παιχνίδι, νομίζω δεν είναι λίγα αυτό που έχουν φτιάξει. Το όλο concept, το όλο περιεχόμενο είναι κάτι μοναδικό, κάτι πρέπει να. Δηλαδή, ακόμα και αν είναι μια κονσόλα, να αγοράσει την κονσόλα μόνο για αυτό το παιχνίδι και να μην παίξει τίποτε άλλο, πρέπει να το κάνει. Το παιχνίδι είναι φοβερό. Τώρα
Πες μου. Έχει βγει και στο Wii U, ρε φίλε. Οπότε. Έχει βγει και στο Wii U, ναι. Απλώς εγώ ως Μίτσος είπα, ρε φίλε, θέλω να το παίζω παντού. Θέλω να το παίζω στο τουαλέτα, θέλω να το παίζω στην κουζίνα, θέλω να το παίζω στο αμάξι, θέλω να το παίζω παντού, ρε φίλε. Όταν κατουράω θέλω να παίζω Zelda, δεν ξέρω. Έτσι, Έχεις φάει το κόλλημά σου, εντάξει, λογικό είναι. είναι σοκαριστικό. Είναι σοκαριστικό το παιχνίδι, είναι σοκαριστικό. Επαναλαμβάνομαι, αλλά είναι πραγματικά τώρα που το σκέφτομαι. Είναι μια περιπέτεια που πρέπει να τη ζήσεις. Και διαφοροποιείται αισθητά από τα υπόλοιπα Zelda, διαφοροποιείται. Είναι το πρώτο open world Zelda που έχει βγει. Ναι. Και είναι ένα ταξίδι στα παιδικά σου όνειρα. Ταξιδεύεις αυτό το παιχνίδι, δηλαδή να δεις τον κόσμο το Γερούντο, να δεις Ζώρα και αυτά, όλα αυτά που τα βλέπεις πλέον. Με τσουμπανογραφικά, ας πούμε. Ναι, που τα βλέπεις πλέον σε HD. Το πρώτο μεγάλο HD Zelda. Όχι μόνο σε HD, είναι και πιο καλά σχηματισμένα, ρε παιδί μου. Δηλαδή τα βλέπεις πλέον πως είναι κανονική. Πώς θα φαντάζεσαι να ήταν, ας πούμε. Πώς να το εξηγήσω τώρα. Πρώτα τα βλέπεις με τετραγωνάκια. Ας πούμε, άμα παίξεις το Majora's Mask, εγώ έχω περάσει από όλες αυτές τις περιοχές που λες και τα βλέπω όλα τετραγωνισμένα. Τώρα πώς θα είναι έτσι, σωστά, η μορφή της θα είναι σωστή. Που είναι πεντακάθαρα απεικόνηση, ναι. ζωντανός κόσμος, δηλαδή παθαίνεις την πλάκα σου με όλα αυτά που βλέπεις. Και φυσικά ό,τι και να κάνει, γιατί έχει, ό,τι και να κάνει τα κάνει απλά. Δηλαδή ακόμα και το crafting που έχει, το δίνει τόσο απλά, που νομίζεις ότι λες και δεν το έχεις ξαναδεί πουθενά άλλο, αλλά είναι τόσο ωραία δοσμένο και απλά δοσμένο που λες, ρε παιδί μου, ναι, χαίρομαι να κάνω crafting ή χαίρομαι να περπατάω. Μάλιστα. Δηλαδή, εκτός άμα εξαιρέσει το Grand Plateau που είναι η πρώτη πλατφόρμα που βγαίνεις και είναι στην ουσία ένα tutorial για να πάρεις τις δυνάμεις σου, κάτι το οποίο σημείως είναι το πρώτο Zelda που σου δίνει άμεσα τις δυνάμεις σου. Ναι. Σου δίνει άμεσα όλες τις δυνάμεις σου και να τις χρησιμοποιείς. Δηλαδή δεν χρειάζεται να περάσεις από τα dungeon πρώτα για να βρεις το σπαθί, να βρεις το hook, να βρεις το boomerang. Ξέρεις πώς ήταν τα παλιά τα κλασικά. Έχεις κάποιους μηχανισμούς και τα οποία θα δίνει στο πρώτο δίωρο που κρατάει το Grand Plateau. Άρα είσαι overpower από την αρχή δηλαδή. Γιατί ξεκινάει και καλά ότι από τα παλιά. Είναι συνέχεια και καλά από τα παλιά ότι έχει κάνει ήδη μια περιπέτεια, τα έχει μαζέψει όλα και απλά ξεκινάει και συνεχίζει. Όχι, είναι. Επειδή ήταν open, νομίζω ότι το πρόβλημά του στο συγκεκριμένο παιχνίδι είναι ότι επειδή είναι open world, στο δίνει κατευθείαν ώστε να ξεμπερδεύεις με αυτό και οπότε να περάσεις να πας σε πολύ διαφορετικά μονοπάτια. Και μετά, δηλαδή με το τελειώσεις με τον Grand Plateau και πάρεις τις δυνάμεις σου, σου δίνουν απλώς ένα παραπέντε, το οποίο με αυτό κινείσαι από ύψωμα σε ύψωμα και πετάς και σου λέει έχεις ένα τεράστιο χάρτη, νομίζω σας τον έδειξα κιόλας και πήγαινε όπου θέλεις. Άμα θες να πας στο τελικό boss, πήγαινε στο τελικό boss, αλλά άμα τα βρεις αγκούρια, μην μου πεις τίποτα. Ναι, εγώ δεν φταίω, εγώ σε προειδοποίησα. Και αρχίζεις έτσι. Δηλαδή, καλύτερα έτσι, γιατί θυμάμαι στα παλιά τα Zelda, ας πούμε, το τελευταίο όπλο που έβρισκα, το χρησιμοποιούσα μόνο για 10 λεπτά προς το τέλος. Μπράβο, ναι, τώρα... Και σε πολλά παιχνίδια γίνεται αυτό. Δηλαδή, αγωνίζεσαι να βρεις τα όπλα, να τα συμπληρώσεις όλα. Παίρνεις το τέλειο όπλο στο τέλος και το χρησιμοποιείς μόνο 10 λεπτά, ας πούμε. Αυτές οι δυνάμεις που παίρνεις βέβαια δεν είναι όπλα. Είναι δυνάμεις όπως να σταματάς τον χρόνο και είτε να έχεις μαγνήτη κλπ. Τα οποία θα σε βοηθήσουν μετά σε διάφορες καταστάσεις. Σε μικρά dungeons που λέγονται shrines, που είναι έτσι σαν puzzles. Και όλα αυτά θα σε βοηθήσουν αργότερα. Τα όπλα που τα παίρνεις, και εκεί μπορούμε να συζητήσουμε οποιαδήποτε προβληματική μπορεί να έχει, και αυτό είναι σχεδιαστική επιλογή, είναι ότι σπάνε πολύ εύκολα. Αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε για ώρες και άμα κατά πόσο είναι καλό ή κακό που έγινε, αλλά νομίζω ότι αν ξεπεράσεις λίγο το σοκ στην αρχή, ότι κάνεις 3 πιου και σπάνε, μετά νομίζω καταλαβαίνεις ότι η φιλοσοφία του παιχνιδιού δεν είναι να κρατάς τα καλύτερα όπλα, είναι απλώς σκοτώνεις, παίρνεις το επόμενο όπλο, συνεχίζεις. Σε βγάζει από το όπλο. Αυτό μου φαίνεται περίεργο εμένα λιγάκι. Είναι περίεργο, αλλά μετά καταλαβαίνεις ότι η φιλοσοφία του αυτή είναι. Μην επικεντρωθείς, σου λέει μην επικεντρωθείς στα όπλα. Τα όπλα δεν είναι το παν. Εσύ παίρνει το επόμενο όπλο και συνέχιζε. Έτσι, αυτό σου λένε. Αλλά... Σίγουρα θα βρεις και κάποιο όπλο αργότερα το οποίο θα είναι εξαιρετικά και δεν θα σπάει. Αυτό που βρίσκεις, υπάρχει και το Master Sword αργότερα που το παίρνεις ένα side quest και το βρίσκεις
και νομίζω σπάει και το ξαναφτιάχνεις, από το θυμάμαι, από το έχω καταλάβει. Και μετά σε stats σου λέει, έχει ένα τυπικό strength stat ότι το σπαθί έχει 20, ξέρω εγώ, αυτό το σπαθί έχει 20 και ξέρεις ότι είναι λίγο πιο δυνατό, αλλά και πάλι δεν του δίνεις πολύ σημασία. Ναι. Ξεπερνιέται. Αλλά γενικά σαν περιπέτεια πρέπει να τη ζήσεις. Σου είναι αυτό το. Σε γυρνάει σε ένα παιδικό μοτίβο της εξερεύνησης, της χαράς, όλου αυτού. Είναι δηλαδή ένα δυνατό Zelda όπως και τα προηγούμενά του. Δηλαδή... Εντάξει, και τα προηγούμενα τα ψάχνεις όλα, δεν μπορούσες να μην τα ψάξεις όλα. Παρόλο που δεν ήταν και αυτά open world, ένα ψεύτο open world είχαν. Ναι, μπορείς να ξαναγυρίσεις στις πίσω περιοχές και τα λοιπά. Ναι, το θυμάμαι. Ναι. Και αυτά δεν μπορείς να αφήσεις τίποτα πίσω. Δηλαδή ήθελες να το συμπληρώσεις, ρε παιδί μου, όλο αυτό το. Ναι, έχει αυτό το συμπληρώματος. Γιατί ο κόσμος έχει κατακτηθεί πολύ από πολλούς ότι είναι άδειος, έχει τόσο περιεχόμενο, ωραίο περιεχόμενο. Δηλαδή χαίρεσαι να βρίσκεις, να καλύπτεις πράγματα σε αυτό το παιχνίδι. Δεν το βαριέσαι. Δεν στο κάνει αγκαρία. Δεν στο κάνει αγκαρία. Ναι. Με καμία. Γιατί είναι πολλά παιχνίδια που κάνουν το μάζεμα των collectables, ας πούμε, το κάνουν αγκαρία. Όχι. Άντε να πάω να το κάνω και αυτό. Γιατί να πάρω το XP και τα λοιπά, ξέρω εγώ. Ναι, εκεί πέρα τα έχουν συνδέσει. Δηλαδή, ας πούμε, έχουν κάτι διασκορπισμένα, κάτι striles τα οποία εγώ τα λατρεύω και το θεωρώ πολύ εφάνταστο και κομβικό σημείο στο παιχνίδι. Το οποίο είναι μικρά puzzles, τα οποία στο τέλος σου δίνουν ένα orb. Και μέσω αυτόν τον orb κάνεις αναβαθμίσεις σε στάμινα και σε καρδιές. Και είναι απαραίτητες για να πας μέχρι το τέλος, δηλαδή να φτάσεις σε ένα σημείο να μη σε νοιάζει άμα θα φας μία και θα πέσεις. Ναι. Και να πω ότι έχει και πολλά μομπάκια που σε έχουν μονόχυτο. Σόπα. Ναι. Και θέλει προσέγγιση, έχει και πάρει κανονικά, κάνεις πάρει. Ναι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τώρα πώς δυναμώνει, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή μέσω των σπαθιών. Είναι μέσω των stats των σπαθιών. Δηλαδή δεν έχει στατιστικά. Μια και είναι open world, ας πούμε, δεν έχει στατιστικά. Όχι. Απλώς τύπου RPG λέμε, ρε παιδί. Άλλο damage θα κάνει ένα σπαθί 30 ή ένα spear 35, άλλο damage θα κάνει ένα 40. 20. Θα γούσταρα όμως να έχει και τίποτα στατιστικά με strength, dexterity και τέτοια. Στο 2 που θα είναι λίγο πιο κομπλέ. Φαντάζομαι. Ναι. Πάντα ήταν ένα ιδιότροπο με τη δικιά του ταυτότητα RPG το Zelda, ναι. Πιστεύω ότι δεν βρίσκεις τέτοιο παιχνίδι παρόμοιο ακριβώς. Όχι, δεν βρίσκεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν βρίσκεις γιατί και οι χαρακτήρες του είναι μοναδικοί. Ακριβώς. Δηλαδή και το Kingdom Hearts πήγε περίπου να γίνει, αλλά όχι. Είναι άλλη φιλοσοφία. Είναι άλλη φιλοσοφία, ακριβώς. Ναι, άλλη φιλοσοφία και αυτό πάλι. Και είναι στιγμές που σε ξαφνιάζει το παιχνίδι με τους χαρακτήρες του. Δεν το περιμένεις, δηλαδή. Αυτός είναι ένας χαρακτήρας δευτερεύον, το οποίο λέγεται Χεστού. Και το οποίο μαζεύεις κάτι κόροξι, σπόρους μέσα στο χάρτη και ανάλογα σε αναβαθμίζει τα slots στα σπαθιά και στο βαλιτσάκι σου. Στο βαλιτσάκι σου για να μπορεί να παίρνεις περισσότερα. Αλλά είναι έτσι, άμα τον δεις, δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ρίξεις χαμόγελο με αυτό που κάνει κάθε φορά που το βλέπεις. Δηλαδή, τον ψάχνει να τον βρεις. Ξέρεις ότι αυτό που θα κάνει είναι χαβαλεδιάρικο. Είναι αυτό το που βγάζει πάντα στα παιχνίδια της η Nintendo, ρε παιδί. Ναι. Γι' αυτό και είναι και τόσα χρόνια ενεργή. Είναι η φιλοσοφία της. Αυτό ακριβώς και γι' αυτό κιόλας και δηλαδή ό,τι και να έχει κάνει στους κόλλει στο μυαλό μου στους οπαδούς της, πάλι θα συνεχίσει να έχει οπαδούς, γιατί αντικειμενικά δεν ήταν και τόσο ωραίο αυτό που έκανε στο Wii U. Αυτό είναι ότι δεν βρίσκεις αλλού να παίξεις τέτοια παιχνίδια. Αυτό ακριβώς. Εγώ η Nintendo η μαλακιά που κάνει είναι ότι γράφει στα αρχίδια της όλους τους άλλους και κοιτάει τι θα κάνει. Είναι μια δικιά της γραμμή. Χαράζει μια δικιά της γραμμή και δεν την νοιάζει. Ναι, αλλά δεν μπορείς να μείνεις μόνο με τα δικά σου παιχνίδια. Αλλά με το θυμηθείς και αυτή η κονσόλα που βγάλανε καινούργια τώρα, με τα δικά της παιχνίδια θα μείνει.
Ας μας δώσει Μάκη 2-3 Metroid αυτή η σειρά, Αυτό αυτή το η Metroid. τέτοια. Μπορεί να μας δώσει ένα Metroid. Σιγά μην σας δώσει και 5-6. Εδώ δεν έχουν βγάλει ένα ακόμα στο Wii U, δεν βγάλανε. Βγάλανε ένα στο Ναι, δεν Wii, βγάλανε, όχι. το οποίο δεν με ικανοποίησε. Είχαν εμένα. δώσει, νομίζω, η ομάδα του Metroid έκανε τα Donkey Kong που έδωσε ένα Donkey Kong στο Wii U. Οπότε φαντάζομαι τώρα, δηλαδή έχω βάσιμες ελπίδες ότι τώρα το επόμενο παιχνίδι που κάνει αυτή η ομάδα και θα ανακοινωθεί στην ε3 είναι το Metroid. Ναι, Μακάρι, να το βγάλουν μακάρι. σωστά, όχι όπως βγάλανε αυτό το. Γιατί το είχαν δώσει σε άλλη ομάδα αυτό. Το Prime. Όχι, το Other M. Είχα το το Other M. μηδέν, δηλαδή, καλό, αλλά δεν ήταν αυτό που περίμενα εγώ, δηλαδή, σαν άνθρωπος που έχει παίξει όλα τα Metroid. Ναι, όχι. Ιδιαίτερα τους NES, ας πούμε, Spin-off που είναι ήταν, επανάληπτο, του Super NES και έχουν βγάλει και στα DS πάρα πολύ καλά Metroid. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση. Όχι στα DS, στα Advance τα είχαν βγάλει. Στα Advanced Στα ήταν, ναι. Advance, Ήταν remake του πρώτου το ένα νομίζω. Το Fusion ήταν το remake. Το πρώτο, ναι, το Fusion. Το πρώτο Metroid, ναι, του NES. Και το άλλο δεν το θυμάμαι ποιο ήταν. Το έχω παίξει και το άλλο, αν θυμάμαι καλά. Και εγώ τώρα έχω κολλήσει. Έχω κολλήσει, ναι. Και στο DS είχαν βγάλει ένα πρώτο προσώπου, ήταν και αυτό δεν μπόρεσα να το παίξω. Με κουράσει. Το Τέλος παράτησα. πάντων, εγώ θεωρώ πάντως ότι εγώ εύχομαι να πάει πολύ καλά η κονσόλα. Καλύτερα από το Wii U που από ό,τι φαίνεται η έναρξη στις πωλήσεις πάει καλά. Γιατί χρειαζόμαστε Nintendo, χρειαζόμαστε να υπάρχει και μια διαφοροποίηση στα παιχνίδια, χρειαζόμαστε όλα αυτά. Και πάντα λειτουργεί ο ανταγωνισμός λίγο καλύτερα. Έτσι είναι, ναι. Μακάρι να συνεχίσει έτσι γιατί περιμένουμε κάποια παιχνίδια τώρα, δηλαδή να βγάλει το Xenoblade το X2, να βγάλει το Super Mario Odyssey το οποίο φαίνεται έπος. Δηλαδή, Ναι, δείχνει ωραίο το Super Mario Odyssey. Δείχνει ωραίο, κάτσε, τι έπος τώρα, μην λέμε τώρα, ακόμα δεν τον είδαμε, Γιάννη τον ευγάλαμε, περίμενε λίγο. Δείχνει ότι θα είναι φοβερό. Δηλαδή, άμα Κλασική κρίνω- ιστορία, πάλι κάποιος βούτυξε την πριγκίπισσα και τρέχει ο Μάριο να τη σώσει. Μα δεν είναι. Κοίτα, Είναι, φαίνεται φαίνεται διαφορετικό. Το διαφορετικό Mario, ας πούμε, το Galaxy που είχα παίξει ήταν καλό. Ωραία τα Ήταν- Galaxy. Ναι, τα δύο τα Galaxy. Εγώ έπαιξα το δεύτερο, το πρώτο δεν το έχω παίξει ακόμα. Ναι. Το δεύτερο που έπαιξα το ευχαριστήθηκα, ωραίο ήταν. Ήταν πολύ διαφορετικό από οτιδήποτε άλλο Mario έχω παίξει. Μπράβο, Και ναι. το Nintendo 64 ήταν πολύ καλό. Ναι, εκεί ήταν πρωτοποριακό του Nintendo 64. Ναι, Βασικά, έκανε το εκεί, 3D. καλά, εκεί σκάσανε και είδανε και τους είπανε να έτσι παίζετε το 3D παιδιά. Έτσι ακριβώς. Καθιέρωσε και το Analog Stick και έκανε πολλές καινοτομίες τότε. Πάντα κάνει καινοτομίες. Η Nintendo πάντα κάνει καινοτομίες και τις κλέβουν οι άλλοι μετά και τις χρησιμοποιούν. Όπως το έβγαλε με τα Wii τα Move. Δεν θεωρώ ότι παρθενογέννηση δεν υπάρχει ούτε στο game ούτε πουθενά. Τώρα δεν υπάρχει κλέψιμο. Κάποιος το καθιερώνει και κάποιος το παίρνει. Κλέψιμο, δεν το λέω ναι, δεν είναι κλέψιμο, απλά κάνουμε και εμείς το ίδιο. Οι υπόλοιποι τα βλέπουν δεύτεροι όμως και τα κάνουν. Αυτό πρέπει να κορδώνεται η Nintendo ότι ναι, εμείς καινοτομούμε και πάμε προχωράμε. Και μ' αρέσει αυτό στην Nintendo ότι προσπαθεί να καινοτομήσει. Δεν προσπαθεί να βάλει μια κονσόλα buff και τίποτα άλλο. Προσπαθεί να εξελιχθεί και λιγάκι. Δηλαδή Εν τω μεταξύ από ό,τι βλέπω. Ναι, το Switch, αυτό πήγα να σου πω και εγώ. Switch είναι Βλέπω που το έχεις εξέλιξη. εσύ. Εξέλιξη. Από ό,τι βλέπω που το έχεις εσύ είναι εξέλιξη handheld. Δηλαδή έχεις ένα handheld το οποίο είναι εξαιρετικής ποιότητας με τρομερά γραφικά. Ναι, και νομίζω ότι εκεί στοχεύει. Μακάρι εγώ εύχομαι τα παιχνίδια. Γιατί το Πάει να 3DS χτυπήσει τα κινητά, αυτό πάει να κάνει. Αλλά με τιμές 60 όχι, ευρώ απλώς- δεν τα χτυπάς. Όχι, απλώς ξέρει ότι έχει 60 εκατομμύρια κατόχους 3DS και θέλει να πάρει και μια πίτα και από αυτούς. Οπότε για να περιμένει την επιτυχία της κονσόλας. Και εύχομαι τα παιχνίδια, οι παιχνιδάρες στο 3DS να βγαίνουν. Δηλαδή θέλω ένα Fire Emblem που δεν έχω Ναι, δει αυτό ακόμα. θα έλεγα και εγώ τώρα. Ένα Fire Emblem που έχουν βγει 2 στο 3DS και βγαίνει και τρίτο να βγει και στο Switch. Να φύγει λίγο από το 3DS πλέον και να το κάνει ενωμένη την κονσόλα και με όλους τους developers που έχει και από το 3DS να έρχονται και στο Switch. Πιστεύω ότι αυτός ήταν ο Και εγώ αυτό σκοπός πιστεύω. της. Και εγώ αυτό πιστεύω. Και μακάρι να πάει καλά. Να δούμε και ένα Bayonetta 3. Ναι. Να δούμε και τον Bayonetta 3, να τα σκάσει. Ναι, έχω ελπίδες ότι άμα πουλήσει. Και όλοι έχουμε αυτές τις ελπίδες. Απλά μην μας κρεμάσει. Απλώς ναι, Αυτό είναι το θέμα. Εγώ δεν ξαναπατάω, θα περιμένω πρώτα κανένα χρόνο και μετά. Έτσι. Γιατί εγώ μία που το πήρα και μία που παίξα το δεύτερο χρόνο κάτι παιχνίδια, το Wii U λέω τώρα, και μία που λένε τέλος η κονσόλα, παιδιά. Φτάνει, αυτό ήταν. Και καλά περάσατε.
Ναι, ρε φίλε. Έτσι ακριβώς. Κάτι τίτλους έχω στο τέτοιο τώρα να πούμε μόνο για το. Εντάξει, ξέρω εγώ τι να πω. Εντάξει, δεν έβγαλε και λίγα. Μου τη βίδωσε, ρε φίλε. Δεν έβγαλε και λίγα παιχνίδια. Δηλαδή έχει Λίγα δεν έβγαλε, 10 αλλά. παιχνιδάκια, 10 Έβγαλε 20 καλά. Έβγαλε 20 καλά. Τα 10 ήταν 2D. Ναι. Το Mario είναι 2D. Το άλλο, το Donkey Kong είναι 2D. Αυτό που είχε ξεκινήσει με Lunch, πώς το λένε, το Rayman, Ναι. που είναι καταπληκτικό Το για το Legends. Wii U. Ναι, το Legends του. Για το Wii U είναι τρομερό. Δηλαδή δεν το έχω παίξει στο PlayStation 3 ή στο 4, το έπαιξα στο 4. αλλά για το Wii U, φίλε, δεν υπάρχει. Δηλαδή, Και εγώ το αυτό έπαιξα πράγμα στο που Wii U. γίνεται- Αυτό το πράγμα που γίνεται με το ταμπλετάκι και την οθόνη δεν υπάρχει πουθενά. Ναι. Δηλαδή, είναι τούμπανο σε αυτή την κονσόλα. Δηλαδή το συστήνω ανεπιφύλακτα να παιχτεί σε αυτή την κονσόλα μόνο. Γιατί δεν ξέρω τι εμπειρία, ρε παιδί μου, θα έχουν. Εγώ δεν θέλω να το παίξω στην άλλη κονσόλα, το PlayStation 4. Για να μην μου χαλάσει την εμπειρία την όλη. Δηλαδή αυτό που έπαιξα τότε με το. Γιατί ήταν το πρώτο παιχνίδι που έπαιξε το Wii. Έπαθα πλάκα. Λέω, άμα είναι και τα άλλα έτσι, κάτσε καλά. Ή περίμενα να δω, ξέρω εγώ, Zelda και ο χάρτης να είναι στο tablet. Το οποίο έτσι πήγαν να το κάνουν, αλλά τελικά το ακυρώσανε. Για να Ναι, μην το δείξουν κυρώσαν αυτό, το καλύτερα. είχαν δείξει σε βίντεο. Και γιατί δεν γίνεται, ρε φίλε, το Wii U να έχει καλύτερη έκδοση από το. Αυτό δεν γίνεται. Τώρα θα ήταν πολύ οξύμορο η έκδοση του Wii U να είναι καλύτερη, πιο πληρέστερη, μάλλον όχι καλύτερη, πιο πληρέστερη από ότι στο Switch της νέας γενιάς. Εντάξει, τώρα αυτό ήταν λίγο φάουλο από την Nintendo, πιστεύω. Τα Assassin's Creed εντωμεταξύ που είχα πάρει για Wii U ήταν για πετάμα κάλτσες και τα δύο. Τέρματα στα bug μέσα. Unplayable τα παιχνίδια τελείως. Ναι, μέγιστη κάλτσα. Καμία σχέση. Δηλαδή, όταν είδα Το εγώ. 3, το θυμάσαι το 3 στα μάτι που έπαιζα και σου λέω και τα Το δω 4 θυμάμαι που σε έψησα να το βάλεις, γιατί το έπαιζα εγώ στο 3 το Assassin's Creed το 4 θυμάμαι. Καμία σχέση. Και μιλάμε τώρα για παιχνίδι του 3 που είναι πιο δυνατό το Wii U έτσι από το. Ναι, PlayStation και 4, φάνηκε ναι, αυτό έτσι νομίζω από ό,τι είχα διαβάσει στο Deus Ex που βγάλανε στο Wii U μετέπειτα. Ήταν πολύ καλύτερο από τις εκδόσεις της PlayStation 3, Xbox 360. Δεν στρώμενε Ναι, το ναι. παιχνίδι. Και δεν ούτε ένα bug να δώσουν, να μαζέψουν λίγο τα bug. Ναι, σε αυτό νομίζω ότι δεν φταίει τόσο η Ubisoft, απλώς το κανάλι επικοινωνίας Nintendo, Ubisoft, δηλαδή το online κομμάτι για να γίνουν τα parts κλπ. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Δεν είναι όπως με τη Sony και τη Microsoft που έχουν μια πλατφόρμα και τα διοχετεύουν. Είναι δύσκολο να το επικοινωνήσουν αυτό. Φαντάζομαι ότι στο Switch ίσως το λύσουν. Ναι, ρε φίλε, αλλά εμένα σαν καταναλωτής τι με νοιάζει εμένα ο διάβλος επικοινωνίας Το στο ξέρω, δικό εσύ σου. δεν θα κάτσεις να σκεφτείς αυτό. Απλώς Αυτό είναι το θέμα. σου εξηγώ ποια είναι η προβληματική. Πάντα οι Ιάπωνες πάντα είναι δύσκολες στην επικοινωνία. Σε αυτό μπορεί να και να το πούνε σαν hardware, αλλά στο software λίγο το σκατώνουν το θέμα. Ο Μάκης τα έχει πάρει για τα καλά με την Nintendo, τα έχει πάρει στο πηγούνι. Άλλοι τα παίρνουν στο καπνί, ο Μάκης τα παίρνει στο πηγούνι. Και είναι λογικό, διότι θυμάμαι όταν πήρε το Wii U, με παίρνει τηλέφωνο μια χαρά, μου λέει Wii U και τέτοια και δεν μπορείς να φανταστείς πόσο. Γιατί όταν έπαιξες εσύ δεν εντυπωσιάστηκες, ρε φίλε. Ναι, μα το Rayman δεν ήταν το πρώτο. Πόσο καθαρό και κρυστάλλινο HD είχε σε σχέση με το PlayStation 3 και το Xbox 360. Ναι, πάρα πολύ. Εγώ πίστευα ότι θα πήγαινε καλά η κονσόλα. Όπως όλοι. Και το είχαν επικοινωνήσει και καλά στην αρχή ότι θα σκάσουν. Δηλαδή και το launch είχαν βγει Mass Effect 3, είχαν βγει παιχνίδια που δεν. Και άλλο ένα παιχνίδι, παιδιά, με συγχωρείτε, θα σας διακόπτω τώρα. Και άλλο ένα παιχνίδι το οποίο είναι φοβερό να το παίξει στο Wii U. Και βγήκε σε άλλες κονσόλες, το οποίο η εμπειρία που σου δίνει δηλαδή στο Wii U, στις άλλες κονσόλες δεν υπάρχει αυτή η εμπειρία. Χάνεται εντελώς. Είναι απλά ένα παιχνίδι με ζόμπι. Το Zombie U. Το Zombie U, ναι. Άμα το παίξεις με το ταμπλετάκι στο Wii U, θα πάθεις σοκ. Δεν είναι άλλο ένα παιχνίδι. Είναι και hardcore. Είναι δύσκολο. Δεν είναι άλλο ένα παιχνίδι. Το έχουν αλλάξει αρκετά στις άλλες κονσόλες. Στις άλλες κονσόλες είναι απλά ένα παιχνίδι ακόμα με ζόμπι. Γιατί ο μηχανισμός που είχε με το tablet δεν υπάρχει. Είχε αλληλεπίδραση συνέχεια με το tablet. Δηλαδή σου μίλαγε ο άλλος, έπρεπε να του μιλήσεις. Είχε και τέτοια σκηνικά μέσα. Έχει μικρόφωνο και έπρεπε κάτι να του πεις, ξέρω εγώ, για να καταλαβαίνεις τώρα. Ή ξέρω εγώ τους κωδικούς, τις πόρτες, τους πάταγες μέσα από το ταμπλετάκι, ξέρω εγώ. Ενώ φοβόσουν να μην σου έρθει και το ζόμπι και σου την πέσει. Αυτό τώρα στις κονσόλες, επειδή δεν το έχω παίξει, δεν ξέρω τι έχουν κάνει ακριβώς. Σε αυτά τα σημεία. Δεν το έχω παίξει, δεν ξέρω πώς το έχουν περάσει. Θα το βρω. Νομίζω το είχα βρει σε γνωστό κατάστημα φθηνά και μάλλον θα το τιμήσω. Παίζει σε τιμή
σε τιμή, Ναι, δηλαδή είναι σε πλήματος. αρκετά χαμηλή τιμή και μάλλον θα το τιμήσω μόνο και μόνο για να δω τη διαφορά τι το διαφορετικό έχει από το Wii U. Που όταν το πρώτο είδα στο Μάκη το Zombie U μου άρεσε πάρα πολύ. Όλο αυτό, όπως το είπε ο Μάκης, ακριβώς αυτή είναι και η άποψή μου και εμένα στο πώς το είδα το Zombie U. Εντάξει, τώρα και τα review που έχουν γίνει, γιατί έχουν κάνει αρκετή review, ξέρω εγώ, έχουν πει το ίδιο πράγμα. Ότι εντάξει, καλύτερα πάρτε το στο Wii U να ευχαριστηθείτε. Αυτό παρά ναι, εδώ. αφού είναι πλήρες το πακέτο. Είναι αυτό που σου είπα και με το Zelda. Είναι πλήρες το πακέτο, άμα υπήρχε στο tablet η υποστήριξη, καταλαβες. Το βλέπεις, δηλαδή ο μηχανισμός λειτουργεί μόνο εκεί, δεν θα τον δεις αλλού. Ναι. Αυτό. Ωραία. Τα είπαμε και για τα παιχνίδια που παίζουμε. Πολύ Τώρα, όμορφα. Νομίζω ναι, είναι ενδιαφέροντα όλα τα παιχνίδια. Κοίτα, μπορούμε να καθόμαστε να μιλάμε για Πάντως, ώρες. και αυτό το δίμηνο σκάσανε πολλά παιχνίδια. Πολλά παιχνίδια και ποιοτικά παιχνίδια. Γενικά αυτός ο χρόνος, δηλαδή 2017 και εκεί προς το τέλος του 2016, Ναι, ρε, και το πιο ένα μετά πίσω το άλλο. ακόμα από το τέλος του 2016, εκεί περίπου καλοκαίρι του 2016, ήρθαν πολλά Ναι, πράγματα. άρχισε νομίζω με τον Deus Ex. Το Ναι, οποίο ναι, ήταν ναι. καλό παιχνίδι. Ήτανε και το Με Dark το Souls Deus που Ex. κυκλοφόρησε. Dark Souls, Dishonored, άμα κάτσεις και πώς το λένε, το Uncharted 4. Τι άλλο. Ναι, ήρθανε Τώρα πολλά. βγήκε ένα αεροτόματα με Horizon Zero Dawn. Resident Evil, Zelda. Resident Evil το 7, ναι. Ναι, το ακόμα και Zelda. εγώ χαλβαδιάζω ακόμα και το Yakuza, ρε, το οποίο με έχει ψήσει πολύ άδρια να το παίξω. Και εμένα πώς δεν ξέρω, λέγεται, μου όλα- αρέσει το Yakuza. Όλα τα Yakuza λένε ότι είναι καλά, παιδιά. Ναι, και είναι, καλό ναι. είναι στα καλό starting point να παίξεις Και Yakuza, πόσο μάλλον γιατί αυτό, είναι ας πούμε. Πόσο μάλλον αυτό που έχει και εξαιρετικά γραφικά πλέον. Ναι, ναι, Σε ναι. Με αυτές τις τεχνολογίες τώρα θα είναι τρομερό. Ναι, με ψήνει άγρια και θέλω να το δω κάποια στιγμή. Είχε βγει και το Mafia, παρόλο που μερικοί δεν το Ναι. εκθίασαν. Δεν τους άρεσε όσο τους... Δεν ήταν κακό. Αυτό ήταν λίγο προβληματικό στον τεχνικό του τομέα περισσότερο. Ναι. Ο Καπ είχε πολλά bug, Νομίζω- είχε τέτοια προβλήματα νομίζω. Νομίζω δεν είναι μόνο προβληματικό τη τομέα, από ό,τι είχα δει και review, γιατί εγώ κοιτάω κυρίως Angry Joe που γουστάρω πολύ. Είχε πολύ επαναλαμβανόμενο gameplay. Ναι, Δηλαδή ενώ ήτανε- ξεκινάει πολύ δυνατά, Ναι. μετά κάνει κοιλιά γερή. Έτσι έχω μάθει και εγώ από ίδιες άτομο. και ίδιες αποστολές που τελειώνουν με τον ίδιο και με τον ίδιο τρόπο και όλες οι περιοχές το ίδιο πάνω μοτίβο ακολουθούν. Ναι. Εκεί χωλαίνει λίγο το παιχνίδι, γιατί και τα βίντεο και τα cutscenes και αυτά ήταν φοβερά και τα voiceovers όλα και η ιστορία του ήταν καλή. Απλώς λένε από ό,τι καταλαβαίνω εκεί μάλλον δεν το πήγανε πολύ καλά σε αυτό το τομέα. Ωραία. Τέλος πάντων, είναι τόσο πολλά όμως τα παιχνίδια αυτόν τον καιρό που πιστεύω ότι όρεξη να έχεις να παίζεις και να σπαταλάς λεφτά. Ναι. Σαν το μηχάνημα του Luna Park που βάζεις το ευρώ σου. Όχι μόνο να σπαταλάς λεφτά, να Ναι, έχεις και χρόνο να έχεις να παίζεις. Ναι. Ναι. Και χρόνο να έχεις και λεφτά να έχεις. Να μας αφήνεις ησυχία. Είναι να έρθει μια άδεια τώρα που έρχεται το Πάσχα και έρχεται μετά και το αυτό. καλοκαίρι. Αυτό. Αλλά Τώρα εντάξει. μιλάς σωστά. Ναι, Πάρουμε ναι. και κάνα δώρο να το ξοδέψουμε σε κάνα παιχνίδι της προκοπής. Αυτό ακριβώς. Που όλα είναι της προκοπής πλέον και τα θέλεις όλα. Διότι πλέον είμαστε και λίγο Είναι, μεγαλύτεροι. φαίνεται, σαν Είναι να πολλές φαίνεται- υποχρεώσεις. Σαν να φαίνεται ότι πλέον αρχίζει και στρώνει η κατάσταση με τις κονσόλες. Ναι. Με τα παιχνίδια. Γιατί ήμασταν λίγο μετέιο. Ήμασταν λίγο σε δύσκολα μονοπάτια. Δεν βγαίνανε πολλά παιχνίδια, βγαίνανε πάρα πολλά remaster. Ήτανε και γρήγορη η μεταπήδηση από την προηγούμενη γενιά σε αυτή τη Είναι γενιά. μια πολύ καλή γενιά. Ναι, χάσανε την Κράτησε μπάλα. 10 Αλλά χρόνια. προς το παρόν δείχνει. Εδώ τώρα το PlayStation 3 τώρα σταματάει να παράγεται. Ναι. Έχει πουλήσει πόσα εκατομμύρια κομμάτια. Τώρα να δούμε τι θα γίνει με τις καινούργιες υπηρεσίες, καινούργιες κονσόλες περιμένουμε. Πάντως σε αυτή τη γενιά, την καινούργια τώρα που έχει βγει, λίγο, δηλαδή ένα χρόνο, 1,5 χρόνο δηλαδή καλά που έχω ασχοληθεί καλά, είναι από τις γενιές, δηλαδή από την αρχή τώρα την έχω ευχαριστηθεί περισσότερο από Ναι. οποιαδήποτε άλλη παλαιότερη γενιά. Δεν ξέρω μήπως φταίει και το γεγονός ότι την έπιασες από την αρχή, όπως και εγώ την έπιασα από την αρχή. Δηλαδή το PlayStation 3 και το Xbox 360 δεν το έχω πιάσει από την αρχή του. Και Ρε παιδί μου, όλα είναι πιο στρωτά, από χειρισμούς, από παιχνίδια, τα προσέχουν και όλα στα παιχνίδια. Παλιά Ήτανε- στο PlayStation 3 θυμάμαι, βγαίνανε 10 παιχνίδια τη βδομάδα και ούτε το ένα δεν παίζονταν.
Ναι. Έπρεπε δηλαδή Είχε να γίνει σαβούρα, κάποιο είχε μεγάλο σαβούρα. αλφα τίτλο για να. Είχε Ναι, σαβούρα. πολύ σαβούρα. Πολύ Η σαβούρα. καλύτερη έτσι φάση που κάνανε εκεί στην προηγούμενη γενιά ήταν η εποχή 12, 13, 14 με 15 εκεί που βγήκαν και Καλά, εκεί με το κιλό πολύ πράγμα. ναι, Άλλα νομίζω. κάλτσες, άλλα πολύ καλά. Ναι. Και Απλώς κάποια στιγμή άρχισαν και όψανε οι μεσαίοι που παίζουν μεγάλο ρόλο στις κυκλοφορίες. Δηλαδή εκτός από τα αλφα κυκλοφορίες, θες και κάποιες που είναι underground κυκλοφορίες και όπως το Neo, ας πούμε. Που να βγει ένα διαμάντι, ας πούμε. Ναι, αυτό. Τώρα αρχίζουν πάλι και δίνουν παιχνίδια οι μεσαίοι. Καλά. Ναι. Και ορίζουν πλέον καταστάσεις και γενιές. Και αυτά που θα ζήσουν δηλαδή. Και έχουμε να περιμένουμε ακόμα, μαλάκα, έχουμε Red Dead Redemption 2 το Σεπτέμβριο, έχουμε τις Παναγιάς στα μάτια έχουμε να περιμένουμε. Τίποτα, εγώ τον Death Stranding τώρα έχω Death κάψα Stranding, μετά. μαλάκα, ο Κοτζιμάκος θα κάνει Εγώ παπάδες. περιμένω και το Cyberpunk 2077. Cyberpunk, ναι, Σκυρέται. ανέβασα και ένα αρθράκι με τα παιχνίδια που θα πουλήσουμε νεφρό και εντάξει, ήταν 7 παιχνίδια. 7 παιχνίδια Α, και λες... βγήκε και το Tomb Raider, το ξεχάσαμε αυτό, το καινούργιο το Tomb Και το Raider. Tomb Raider, που το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν Ναι. έχω ασχοληθεί ακόμα με αυτό το Και δεύτερο το Tomb Το Raider. δεύτερο κεφάλαιο Αξίζει. δεν έχω. Όποιον άρεσε το ένα, σίγουρα θα άρεσε το δύο. Σε μένα το λάτρεψα το ένα. Το Και λάτρεψα. εγώ το λάτρεψα πάρα πολύ. Είναι εξέλιξη, σοβαρή εξέλιξη της εταιρείας. Το ένα. Εγώ, φίλοι μου, θα πρέπει να αποχωρήσω. Εντάξει, ρεστά μου. Ναι, και εμεί τώρα γενικώ πρέπει νομίζω να κλείσουμε γιατί είναι και μην βγήκε μεγάλο τώρα πρώτη γνωριμία να βγάλουμε 2 ώρες βίντεο. Και που ναι, να. Οκ, είναι. εντάξει, ναι, έχω και εγώ θα πάω να αρχιστώ κιόλας. Μαλάκα, έχω κάνει Να μην 3 τσιγάρα. πνιγείς. Ναι, Μην με πνιγείς. Έχω κάνει 3 τσιγάρα και καφέ, φαντάζεσαι τώρα σε τι κατάστασή μου. Πω, είσαι Τώρα θα σε σε... πάει η Σερπατίνα, αγόρι μου, θα σε πάει. Κάμισε το θα με πάει. Ωραία. Να κλείσουμε με το Assassin's Creed το έργο που είδαμε προχθές εγώ και ο Σταμάτης. Για πες, Με το Πέτρο, κοιτάσαμε. ακούω. Δεν θέλω να πω κάτι, πραγματικά δεν θέλω. Κάλτσα Ασχολιαστώ. Ασχολιάσω. στρατιωτική, βρώμικη, μετά από πορεία. Ναι, και όχι μόνο από πορεία και να έχει γατζωθεί σε κάποιο από αυτές που εξέχανε από τους πάτους στα καρφάκια, να έχει γατζωθεί και να έχει τρυπηθεί. Είναι τέτοια τέτοια μεγάλη κάλτσα, ρε φίλε. Ήταν, Δεν για να γίνεται, σου- μπορώ να το πω Για να αλλιώς. σου δώσω να καταλάβεις τι ακριβώς συνέβη με το έργο, ήταν η φάση να το κλείσω, όχι άστο. Να το κλείσω, όχι άστο μου Ρε λέει. φίλε, ξέρεις, Άσε με να το κλείσω και μετά μου λέει άντε κλείστο. Όχι, τώρα θα το δούμε μέχρι το τέλος του λέω. Τελείωσε. Ρε φίλε, ξέρεις τι κάνεις σε αυτές τις περιπτώσεις. Το έχω κάνει πολλές φορές που το αρκίζομαι και θα σου πω. Η μόνη λύση είναι το fast forward. Το πατάς επί 4 και το πηγαίνεις. Καταλαβαίνεις, δεν θα αλλάξουν Μας πολλά. βγήκανε, όταν σου λέω μας βγήκανε τα μάτια. Μία στην τωρινή εποχή. Δηλαδή εκείνη την ώρα που γινόταν ο καυγάς Ναι. και τον βλέπαμε ας πούμε στο Μεσαίωνα, έτσι, στην Ισπανία του Μεσαίωνα, έκανε flashback εδώ, flashback εκεί, flashback εδώ. Μπαμ, boom, δηλαδή εναλλαγή εικόνων μας τράβωσε, φίλε, μας τράβωσε. Χώρια ότι είχαν κάνει ό,τι θέλανε, δηλαδή τα είχαν παραποιήσει όλα. Καμία σχέση δηλαδή με το παιχνίδι. Μια ιστορία άλλα αντάλλων, δεν έλεγε και τίποτα. Εντάξει, όχι, η ιστορία δεν ήταν και άλλα αντάλλων. Εντάξει, εξηγούσε κάποια πράγματα από το κλασικό, σαν να βλέπεις το ένα, αλλά στην Ισπανία αντί να ήταν εκεί στην Ιερουσαλήμ. Πολύ γρήγορο Ήτανε ήταν. πάρα Για να πολύ καταλάβει γρήγορο. για να καταλάβει ένας άσχετος την ιστορία, δεν θα καταλάβαινε τίποτα. Ναι. Ούτε τι είναι το Μήλο, ούτε τι τίποτα. Η Αυτό αλήθεια ακριβώς. είναι ότι δεν μπορείς να κάνεις 14 ώρες παιχνίδι που είναι το Assassin's Creed το 2 ή το 1 ή όλα μεγάλα είναι, να το κάνεις σε μία ώρα ταινία. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Τι στο διάλογο κάθονται και τα πιάνουν τα έργα και τα κάνουν τα παιχνίδια Είναι και easy τα money, κάνουν. ρε φίλε. Είναι easy money. Θα μπορούσε Ο αυτό άλλος- το έργο όμως να γίνει καλό. Θα μπορούσε να βγει καλό, πιστεύω. Αλλά. Εννοείται ότι όλα μπορούν να γίνουν αρκεί να. Πες μου εταιρείες. ένα παιχνίδι, πείτε μου ένα παιχνίδι που έγινε καλή ταινία. Πείτε μου ένα παιχνίδι. Όχι καλή ταινία να πάρει Όσκαρ. Καλή ταινία να το δεις και να πεις α, αυτό ήταν. Πώς είναι ας πούμε το John Εμένα, Wick. ναι. Δεν λέει κάτι σαν ταινία, δεν έχει και την τρελή υπόθεση. Αλλά το είδα και λέω ρε φίλε, το ευχαριστήθηκα. Κοίτα, Είδα δράση, το πιστολίτια, το Raider- ένα το άλλο. Τα Tomb Raider με την Jolie δεν ήταν κακές ταινίες. Όχι, Δεν εμένα δεν μου ήταν άρεσαν καθόλου. καλύτερες. Δεν όμως. ήταν κακές όμως ταινίες, εντάξει. Κακές δεν ήταν, αλλά δεν είναι και καλύτερες. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι. Απλώς Σκάβνα αυτά να αναπολύσω ότι. είναι Α, τι easy ταινία. money, παίρνουν κοτσάρουν από πάνω το όνομα και περιμένουν ότι θα κόψουν συγκεκριμένο αριθμό εισιτηρίων. Ναι. Λεφτά πίσω. Αυτό Ή είναι. το Resident Evil. Το Resident Evil το καινούργιο τώρα που βγήκε, έχω δει τα παλιά για να κάτσω να δω και το καινούργιο και για να θυμηθώ τι είχε γίνει. Λοιπόν, Φίλε, έλεγα, να τότε σου μ' πω- αρέσανε. Να σου πω στα Resident Evil, ξέρεις τι ισχύει. Πώς σου είπα το κόλπο με το fast forward, στο Resident Evil τις ταινίες το πηγαίνεις backwards, το πηγαίνεις ανάποδα.
Ναι, ήθελα να δω. βλέπονται. Και λέω, ρε φίλε, τότε μου αρέσανε, λέω τώρα. Τι στο διάλογο μου άρεσε από αυτές τις μαλακίες που είχα δει. Φαίνονται. Χάλια όλες, ρε φίλε, να τις ξαναβλέπω δεύτερη φορά και να μην βλέπονται με το ζόρι. Λοιπόν, και με αυτά τα σχόλια περί κάλτσας θα αφήσουμε και θα κλείσουμε με αυτή τη. Φτάνει, πρώτη ναι, μην βγάλει εκπομπή. πάλι δίσα τώρα. Ναι, εντάξει, Είμαστε- τέλος. Δεν χρειάζεται. Απλώς Πού μην είμαστε? Ναι, δείτε Assassin's Creed. Σας παρακαλούμε δηλαδή, μην το δείτε. Να το δούνε, όχι. Να Γιατί το Να δεν το, δούνε. θέλεις το να το κακό δούνε του. για να μην νομίζουν ότι είμαστε κι εμείς τίποτα χαϊβάνια εδώ πέρα να Ναι, μην ναι, βλέπουμε ναι. τι βλέπουμε. Κοίτα, Ας σε να το κάποιους- δούνε και να κρίνουν μόνοι. Σε κάποιους ίσως αρέσει. Αλλά πιστεύω ότι είναι ένα έργο το οποίο ένας οπαδός των Assassin's Creed Θα το αφήσει και το κλάσει. ας το δει, αλλά θα του χαλάσει πολλά πράγματα. Εγώ αυτό Ναι. πιστεύω. Άντε να δούμε και το επόμενο Assassin's Creed τι θα είναι και πώς θα το κάνουν. Και λογικά μάλλον θα βγει και δεύτερη ταινία Assassin's Creed έτσι όπως το άφησε να εννοηθεί. Μας απειλήσανε. Μας Μας απειλήσανε με απειλήσανε. δεύτερο μέρος. Ναι, αλλά εντάξει. Συγχαρητήρια, αντέξατε. Θα δείτε και το 2 σε ιδιωτική προβολή. Ωραία. Αυτά λοιπόν. Λοιπόν, ήμασταν οι Joycast, Μάκης, Μίτσος και Σταμάτης. Και αυτό ήταν το πρώτο joystick, το πρώτο Joycast. Έλα, Ου, ρε έλα. Σαρδάμ. 1-2. Είναι ο καφές, ρε. Βιάζομαι. Η στέγνωση στο στοματάκι σου, Λεβέντη μου. Δεν στέγνωσε το στόμα, δεν λες τίποτα. Λοιπόν, σας αφήνουμε και κάνουμε και το out μας. Και Να είστε όλοι καλά. θα ξαναμιλάμε εδώ πέρα με συχνότητα, ειδήσεις, χαβαλεδιάρικα, θα ακολουθήσουν και stream. Σίγουρα θα ακολουθήσουν. Γενικότερα έχει ο Θεός. Ναι. Εμείς Όλα δεν σιγά έχουμε. σιγά. Όλα σιγά σιγά. Έτσι, σιγά σιγά και θα επεκτείνεται και η ομάδα, θα γνωρίζετε και καινούργια άτομα και άλλες φωνές και άλλες απόψεις. Έτσι λειτουργούμε. Λοιπόν, από μένα καληνύχτα. Καληνύχτα, Έχετε καλησπέρα, γεια, ό,τι ώρα τα παιδες. ακούτε. Έχετε γεια βρυσούλες. Και από μένα, έχετε γεια. Λοιπόν, σας αφήνουμε. Έλα, bye, Bye. φιλάκια. Άντε γεια.